Ξεκινάμε η εγγραφή. Είναι 6 ώρα. Καλησπέρα σας, αγαπητά μέλη και φίλοι του ΕΛΙΣΜΕ. Όπως κάθε Τετάρτη είμαστε πάλι εδώ για την ενημέρωσή σας και αυτή τη φορά έχουμε την εξαιρετική τιμή να φιλοξενούμε έναν επιτυχημένο άνθρωπο, έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Ελλήνων Κατασκευαστών Αμυντικού Υλικού, του ΣΕΚΠΗ, θα το έχετε ακούσει, και θα μας μιλήσει για ένα θέμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η ελληνική αμυντική βιομηχανία, χθες, σήμερα, αύριο. Προβλήματα, τρέχουσες εξελίξεις, στόχοι. Ο Ομιλών είχε την τύχη να δουλέψει για 2 χρόνια μετά την αποστρατεία του σε μια ελληνική αμυντική βιομηχανία. Δεν ξέρω αν όλοι αντιλαμβανόμαστε τη σπουδαιότητα που έχει η εγχώρια αμυντική βιομηχανία κάθε χώρας. Πάρτε ένα παράδειγμα αυτά που συμβαίνουν με τον πόλεμο της Ουκρανίας, η οποία περιμένει να της δοθεί οπλισμός, πυρομαχικά και οτιδήποτε άλλο βοήθεια από τη Δύση, από την Ευρώπη, από την Αμερική, και αν δεν τους δώσουν τις ποσότητες που έχει, δεν μπορεί να επιτύχει τίποτε. Γι' αυτό βλέπουμε ότι κάπου η κατάσταση δεν πάει καλά. Να δούμε όμως το τέλος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην εξαρτώμαστε από τους ξένους, αλλά να εξαρτώμαστε από την εγχώρια αμυντική μας βιομηχανία. Και ας πάρουμε παράδειγμα τους φίλους μας τους Τούρκους, οι οποίοι το 70 περίπου τους 100, θα μας το βεβαιώσει και ο κύριος Ρωσαλής, γίνεται από την εγχώρια αμυντική τους βιομηχανία. Έχουν κάνει πολύ σημαντικά βήματα προόδου, είναι σχεδόν αυτάρκη σε πολλά πράγματα και τουλάχιστον σε αυτό το τομέα να τους μιμηθούμε. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Τον λόγο τον έχει ο συντονιστής, ο αντιπτέραρχος, ο κύριος Γιαννητσόπουλος, που έχει δουλέψει και αυτό στη αμυντική μηχανία, νομίζω. Όχι ακριβώς. Απλά βίωσε στο πετσί μου όσο ενεργεία τι σημαίνει αμυντική βιομηχανία για την άμυνα της χώρας. Λοιπόν, ο οποίος θα συντονίσει την όλη συζήτηση. Να μην τα επαναλαμβάνω, τα ξέρετε οι περισσότεροι από εσάς. Μπορείτε να γράψετε το chat τις ερωτήσεις που θέλετε, να τις διαβάσουμε εδώ, να υποβάλλετε ερωτήσεις μέσω, εκτός από chat, και μέσω live, άμα δοθεί, έχουμε το χρόνο για να μπορέσουμε να δώσει το λόγο ο συντονιστής. Τα βλέπουμε χεράκια εκεί να σηκώνονται, οπότε θα μπορούμε να δώσουμε το λόγο. Ο κύριος Σοδωράκης θα ανοίγει το μικρόφωνο. Λοιπόν, καλωσορίζω τον κύριο Ροζολή, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή και περιμένουμε τα φώτα του για αυτό το κρίσιμο τομέα της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας. Ο λόγος στον συντονιστή, τον αντιπτέραρχο, τον κύριο Γιαννητσόπουλο. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητά μέλη, φίλοι και συνεργάτες του ΕΛΙΣΜΕ, σας καλωσορίζω όλους εσάς που είστε στην αίθουσα αυτή παρουσιάσεων του ΕΛΙΣΜΕ, αλλά και όλους εσάς που συμμετέχετε μέσω Zoom, μέσω YouTube, από το Πενταπόσταμα στην ομιλία μας απόψε, με θέμα η ελληνική αμυντική βιομηχανία, χθες, σήμερα, αύριο, προβλήματα, τρέχουσες εξελίξεις, στόχοι. Με ομιλητή τον κύριο Αναστάσιο Ροζολή, πρόεδρο του Συνδέσμου Ελλήνων Κατασκευαστών Αμυντικού Υλικού, από τους πλέον ειδικούς για το θέμα. Αισθάνομαι ιδιαίτερη τιμή, κύριε Πρόεδρε, που το ΔΣ του ΕΛΙΣΜΕ μου ανέθεσε να συντονίσω τη σημερινή ομιλία με ένα τόσο σημαντικό θέμα που αγγίζει ζωτικά συμφέροντα της χώρας μας, που αφορούν κυρίως στην άμυνα, στην ασφάλεια, στην οικονομία, στην ανάπτυξη. Ως τέλεχος της αγαπημένης μας πολεμικής αεροπορίας και ως επίτιμος διευθυντής ΓΑΜΑ κλάδου λοζίστησης και υποδομών του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας, μπορώ να πω με τα παρεσίες ότι έχω βιώσει στο πετσί μου τι σημαίνει ισχυρή αμυντική βιομηχανία για την αμυντική θράκη της χώρας. Και έχω τοποθετηθεί πάρα πολλές φορές με άρθρα μου και παρεμβάσεις μου, με προτάσεις και εισηγήσεις μου προς τους καθήλυνα αρμοδίους φορείς της χώρας, στο υψηλότερο επίπεδο, θα έλεγα, αυτό του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, των Επιτροπών της Βουλής, αλλά και των αρχηγών των κρατών. Δεν θα αναφερθώ σε δικές μου παρεμβάσεις. Επιτρέψτε μου, κύριε Πρόεδρε, να κάνω κάποιες επισημάνσεις που θα τονίσουν τη σημαντικότητα της ομιλίας σας απόψε. Η χώρα μας, ξέρουμε όλοι, ότι βρίσκεται στα ιδιαίτερα υψηλής γεωπολιτικής σημασίας νοτιοανατολικά σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γειτονιάζει με περιοχές που χαρακτηρίζονται γενικώς από μεγάλη αστάθεια. Βλέπουμε τι συμβαίνει στις μέρες μας τώρα στο Ισραήλ.
και αντιμετωπίζει τόσο συμβατικές απειλές όσο και μη συμβατικές κατά της εθνικής της ασφάλειας, που εκδηλώνονται με την αμφισβήτηση των κυριαρχικών δικαιωμάτων μας. Συνεπώς, η χώρα μας είναι υποχρεωμένη να διατηρεί ισχυρές ένοπλες δυνάμεις σε υψηλή ετοιμότητα και με υψηλή διαθεσιμότητα των οπλικών συστημάτων. Οι απαιτήσεις αυτές προϋποθέτουν, εκτός από υψηλά κονδύλια, και ισχυρή εγχώρια, αμυντική, βιομηχανική και τεχνολογική υποδομή για τη συντήρηση και υποστήριξη των οπλικών συστημάτων, ειδικά σε κρίσιμους επιχειρησιακούς τομείς, ώστε να εξασφαλίζεται στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό η ασφάλεια εφοδιασμού των ενόπλων δυνάμεων σε περιπτώσεις κρίσης ή πολέμου. Επιπλέον, στο σύνθετο περιβάλλον των σύγχρονων οπλικών συστημάτων, όπου οι αλυσίδες εφοδιασμού χαρακτηρίζονται από τεχνολογική πολυπλοκότητα, παγκόσμια εξάπλωση και πολύ μεγάλο αριθμό εταιριών, μεμονωμένες χώρες, ανεξαρτήτως δυνατοτήτων, δεν είναι δυνατόν να εξασφαλίσουν πλήρη αυτονομία στον τομέα της ασφάλειας εφοδιασμού με ίδια μέσα. Κατά συνέπεια, και η Ελλάδα, προκειμένου να εγκαθιδρύσει και διατηρήσει βάση αμυντικής τεχνολογίας και βιομηχανίας σε κρίσιμους τομείς που αφορούν στην προστασία ουσιωδών συμφερόντων ασφαλείας της, αν δεν διαθέτει άλλα μέσα, είναι υποχρεωμένη κατά τη σύναψη συμβάσεων προμήθειας αμυντικού υλικού να διεκδικεί βιομηχανική συμμετοχή, το γνωστό industrial participation, από τους υποψηφίους προμηθευτές και κατασκευαστές στα πλαίσια της ευρωπαϊκής νομοθεσίας. Η Ελλάδα, παρά τις παραγωγικές δυνατότητες που έχει αναπτύξει, δεν έχει καταφέρει να καλύψει τις επιχειρησιακές απαιτήσεις των ενόπλων δυνάμεων από την εγχώρια βιομηχανία, με αποτέλεσμα να εισάγει τη συντριπτική πλειοψηφία του αναγκαίου αμυντικού υλικού. Οι ένοπλες δυνάμεις μας διαθέτουν στο προστάσιο τους μοντέρνα οπλικά συστήματα, η υποστήριξη των οποίων εξασφαλίζεται σήμερα κυρίως από φορείς εξωτερικού και μερικώς από εσωτερικού, συμπεριλαμβανομένων και των εργοστασιακών φορείων των ενόπλων δυνάμεων. Αν και διαθέτει αποδεδειγμένα τεχνογνωσία και υποδομή, που την αποκτήσαμε με τη μέχρι τώρα ακολουθούμενη πρακτική συμμετοχής μας με τα ΑΟ. Ουσιαστικός επιβαρυντικός παράγοντας ήταν το γεγονός ότι δεν υπήρξε από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας η πρόνοια μόνιμης και μακροχρόνιας συνεργασίας μεταξύ των ξένων προμηθευτών και της ΕΑΒ, της Εγχώριας Αμυντικής Βιομηχανίας, έτσι ώστε αυτή να αφορούσε στη συμμετοχή, στη συμπαραγωγή και στην υποστήριξη τόσο των συστημάτων οπλικών συστημάτων των όπλων δυνάμεων, όσο και των συγκεκριμένων υποσυστημάτων της παγκόσμιας αγοράς, εντάσσοντας την ΕΑΒ στην παγκόσμια εφοδιαστική αλυσίδα. Ξέρουμε ότι οι φορείς που υπάρχουν στη χώρα μας για την αμυντική βιομηχανία είναι δύο. Είναι είναι ο ΣΕΚΠΗ, ο Σύνδημος Ελλήνων Κατασκευαστών Αμυντικού Υλικού, που έχουμε την τιμή να έχουμε τον πρόεδρο σήμερα εδώ, και η ΕΛΕΑ, η Ένωση Ελληνικών Εταιριών Αεροδυναμικής και Ασφαλείας. Αρμόδια βέβαια για το χειρισμό και υλοποίηση αποφάσεων επιθεμάτων αμυντικών προγραμμάτων και συμβάσεων προμήθειας κύριου και λοιπού εξοπλισμού είναι η Γενική Διεύθυνση Αμυντικών Εξοπλισμών και Επενδύσεων, η γνωστή ΓΔΑΕ. Ο ΣΕΚΠ έχει σκοπό να υποστηρίξει, προωθήσει και αναπτύξει την ιδιωτική εγχώρια αμυντική βιομηχανία για να καλύψει εγχώριες και διεθνείς ανάγκες, ενώ η ΕΛΕΑ υποστηρίζει τα συμφέροντα των μελών της στις κυβερνητικές και διεθνείς αρχές. Όλα όσα προανέφερα δείχνουν πραγματικά τη σημαντικότητα της ομιλίας που θα μας κάνει εντός λίγο ο κύριος Πρόεδρος. Μας τιμά ιδιαίτερα σήμερα ως πλέον ειδικός για το θέμα αυτό. Θα ακούσουμε τις προτάσεις του και είμαι βέβαιος ότι αυτές επιβάλλουν την άμεσα λήψη μέτρων αναδιοργάνωσης της μέχρι σήμερα ακολουθούμενης πρακτικής. Παρακολουθούμε όλοι και όσοι είμαστε βέβαια κοντά με την αμυντική βιομηχανία το έργο που έχει κάνει ο κ. Ροδολής τόσα χρόνια, αυτά που έχει πετύχει και το αποτέλεσμα αρχίζει να διαφαίνεται. Θα τον ακούσουμε τόσο λίγο. Θέλω μόνο λίγο να αναφερθώ στο βιογραφικό του. Ο κ. Ροδολής είναι από το 2012 μέχρι σήμερα πρόεδρος του Συνδέσμου Ελλήνων Κατασκευαστών Αμυντικού Υλικού. Αυτό λέει πάρα πολλά. Σημαίνει ότι έχει βιώσει, έχει προσπαθήσει, έχει αγωνιστεί, έχει παρέξει προτάσεις στα αρμόδια όργανα με επιστέγασμα αυτών των επιτροπών της Βουλής, όπου κλήθηκε πάρα πολλές φορές. Λοιπόν, είναι διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας Acmon και έχει τουλάχιστον 30ετή υπηρεσία με εξειδίκευση στα εξοπλιστικά προγράμματα, καθώς επίσης σε προγράμματα βιομηχανικών συνεργασιών, σχεδίασης, στρατηγικών συνεργασιών και υποστήριξης.
διετέλεσε διευθυντής οικονομικών του ΣΕΚΠΗ από το 10 έως το 12, διευθυντής marketing της OLS, με επιτυχημένη εμπειρία επάνω στην ανάπτυξη προγραμμάτων για την άμυνα. Συμμετέχει ως μέλος εθνικών αντιπροσωπιών σε συνέδρια υψηλού επίπεδου σχετικά με θέματα πολιτικής και αμυντικής βιομηχανίας. Επίσης, σε διεθνείς εκθέσεις ως διοργανωτής και ως συμμετέχον. Και επίσης παρέχει συμβουλευτικές παρουσιάσεις που είδαμε πάρα πολλές φορές και πρόσφατα στις Επιτροπές Άμυνας της Βουλής. Είναι οικονομικός αναλυτής. Δεν θα πω περισσότερα. Κύριε Πρόεδρε, έχετε το λόγο για την ομιλία σας, στη διάθεσή σας να σας ακούσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχήν για τα καλά λόγια και τους δύο. Κυρίες και κύριοι, αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για μένα ως πρόεδρος του ΣΕΚΠΗ και εκπροσωπώντας την ελληνική αμυντική βιομηχανία, ειδικότερα ο ΣΕΚΠΗ αυτή τη στιγμή έχει ξεπεράσει 200 ελληνικές εταιρείες μέλη. Εκτιμούμε ότι απασχολεί πάνω από 20.000 εργαζόμενους. Αυτή η πρόσκληση, σημερινή εκδήλωση του ΕΛΙΣΜΕ, είναι πολύ σημαντική και το θέμα της ελληνικής αμυντική βιομηχανία χθες, σήμερα, αύριο, προβλήματα, τρέχουσες εξελίξεις και στόχοι, είναι κάτι που μας απασχολεί μόνιμα τα τελευταία χρόνια και θα έχουμε την ευκαιρία να δείξουμε τι έχουμε μάθει από το παρελθόν και ποιες είναι οι προτάσεις μας για το μέλλον. Η σημερινή εκδήλωση λαμβάνει χώρα εν μέσω εξελίξεων τόσο στο γεωπολιτικό όσο και στον τομέα των εξοπλισμών μετά από μια δεκαετία οικονομικής κρίσης που κορυφώθηκε με την υγειονομική κρίση. Το 2023 θεωρούμε ότι ήταν ένα θετικό έτος για τις ένοπλες δυνάμεις και την ελληνική αμυντική βιομηχανία που βρίσκεται σε μια φάση μετάβασης. Σταθερός στόχος του ΣΕΚΠΗ είναι η εγχώρια αμυντική βιομηχανία, ΕΑΒ όπως την ονομάζουμε, να καταστεί λειτουργική, ανταγωνιστική και κυρίως εξωστρεφής, καλύπτοντας όσο γίνεται μεγαλύτερο ποσοστό των εγχώριων αναγκών και συμβάλλοντας στην ανάπτυξη της οικονομίας. Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει συνεχείς και συστηματικές προσπάθειες ανάπτυξης του κλάδου, γεγονός που μας επιτρέπει να πούμε ότι έχουμε εισέλθει πλέον σε νέο, ιδιαίτερο δημιουργικό κεφάλαιο. Ωστόσο, ο δρόμος προς την ορίμανση του εγχώριου αμυντικού οικοσυστήματος ήταν, είναι και θα είναι, να μην πω τραχής, ας πω δύσκολος. Γι' αυτό το λόγο θεωρώ πως είναι μείζον να αναγνώσουμε ορθά το παρελθόν, ώστε να πορευτούμε στο μέλλον όπως απαιτείται. Για μεγάλα διαστήματα, την περίοδο 1980-2020, δεν αντιμετωπίστηκαν με τη δέουσα επάρκεια οι διάφορες παθογένειες, με αποτέλεσμα οι υψηλές αμυντικές δαπάνες να μην έχουν επιφέρει ανάλογα αποτελέσματα στην επίτευξη αυτονομίας ή σχετικής αυτονομίας για την ελληνική αμυντική βιομηχανία και για τη χώρα. Η πορεία αυτή συνδυάστηκε με μια πολιτική επιταγή κοινωνικής αλληλεγγύης και καταμερισμού, η οποία υπονόμευσε τη διαμόρφωση και την υλοποίηση βιώσιμων και μακροπρόθεσμων εταιρικών στόχων στις μεγάλες κρατικές εταιρείες του αμυντικού τομέα. Το υπερβολικό κόστος προσωπικού κατέστησε μη διαθέσιμους πόρους για επενδύσεις κεφαλαίου. Η προσθήκη αξιοκρατικά αξιολογημένου προσωπικού περιθωριοποιήθηκε. Όλοι γνωρίζουμε τι συνέβαινε τις δεκαετίες αυτές. Και οι κρατικές εταιρείες όπως η ΑΒ, η ΕΝΑΕ, ο Σκαραμαγκάς τότε, η ΕΛΒΟ, η Πυρκάρ, φιλοδοξούσαν να κατασκευάσουν ή να συμπκατασκευάσουν το μεγαλύτερο μέρος οπλισμού που χρειάζονταν οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, από πυρομαχικά και οχήματα μέχρι και κινητήρες αεροσκαφών. Με άλλα λόγια, η αυτάρκεια και όχι οι εξαγωγές ήταν ο αντικειμενικός στόχος. Αυτός ο σκοπός θα αποδεικνυόταν δύσκολο να επιτευχθεί χωρίς εξαγωγική δραστηριότητα. Μην ξεχνάμε το μέγεθος της χώρας και των ενόπλων δυνάμεών μας, καθώς εξελισσόταν ο κλάδος. Σε όλα αυτά, πρέπει να συνυπολογίσουμε την έλλειψη θεσμοποίησης της σχέσης μεταξύ του κλάδου της αμυντικής βιομηχανίας και του κράτους, με αποτέλεσμα οι κρατικές αμυντικές εταιρείες να μετατραπούν σταδιακά σε επιχειρήσεις κοινής ωφέλειας και αργότερα σε προβληματικές. Επιπλέον, λόγω της διπλωματίας των εξοπλισμών έναντι των σημαντικότερων εξαγωγέων αμυντικού υλικού, δηλαδή ΗΠΑ, Γαλλία, Γερμανία, Ρωσία και τελευταία και το Ισραήλ, η Ελλάδα δεν πέτυχε ποτέ ένα επίπεδο αυτάρκειας στο στρατιωτικό τομέα. Στην πραγματικότητα, η Ελλάδα δεν ανέπτυξε ποτέ μια συνεχτική πολιτική μετά το 1981. Το λέω αυτό γιατί ήταν η τελευταία ίδρυση, η ΑΒ, ιδρύθηκε πριν το 1981. Παρά το γεγονός λοιπόν ότι η Ελλάδα ξόδεψε περίπου 200 δισεκατομμύρια ευρώ από το 1974 μέχρι το 2010 για προμήθεια όπλων, η χώρα δεν απέκτησε ποτέ έναν αμυντικό τομέα υψηλής ποιότητας που θα μπορούσε να ενισχύσει ουσιαστικά τις εθνικές αμυντικές δυνατότητες
και παράλληλα να συνεισφέρει θετικά με δευτερογενή αποτελέσματα στην ελληνική οικονομία. Καθώς οι κυβερνήσεις έτειναν να υπογράφουν αυτές τις εξοπλιστικές συμφωνίες πολλών δισεκατομμυρίων ευρώ, με όχι, να μην το πω αμιληταία, αλλά όχι ουσιαστικά βιομηχανικά αντισταθμιστικά ωφελήματα. Και ενώ οι κυβερνήσεις υποστήριξαν περιστασιακά τις ουσιαστικά χρεοκοπημένες κρατικές εταιρείες με εύκολες λύσεις, με τη μορφή συνεχών κρατικών επιδοτήσεων, οι αντίστοιχες ιδιωτικές εταιρείες πάλευαν ενάντια στην υπερφορολόγηση και το τέρας γραφειοκρατίας. Αυτή η κατάσταση θεωρείται ότι εξηγεί εν μέρει τη χρεοκοπία της χώρας, όχι μόνο για την αμυντική βιομηχανία, αλλά για όλο τον τομέα της οικονομίας, το 2009. Εν ώψη της κρίσης χρέους, το ελληνικό αμυντικό οικοσύστημα ήταν μια μικρογραφία της συστημικής και χρόνιας παρακμής της χώρας μας. Διαφθορά, γραφειοκρατία, ανύπαρκτη βιομηχανική ατζέντα, χρεοκοπημένες κρατικές εταιρείες, μικρός και μη υποστηριζόμενος ιδιωτικός τομέας και καμία σύνδεση μεταξύ της βιομηχανίας και του ακαδημαϊκού κόσμου. Με άλλα λόγια, η Ελλάδα δεν υιοθέτησε τη θεωρία του αναπτυξιακού κράτους, όπως βλέπουμε από δύο γείτονες, την Τουρκία και το Ισραήλ, ώστε να εφαρμόσει ένα πρόγραμμα υποκατάστασης εισαγωγών και να καλλιεργήσει την εμβρυακή αμυντική της βιομηχανία. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, όπως καλά γνωρίζετε, εκεί που υπάρχουν κίνδυνοι, υπάρχουν και ευκαιρίες. Ο κίνδυνος μιας πιθανής χρεοκοπίας δημιούργησε μια τεράστια ευκαιρία για τον κλάδο μας για ένα ανεπτυξιακό restart. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει εκείνες προϋποθέσεις οι οποίες θα της επιτρέψουν να αποποιηθεί της όχι τόσο καλής κληρονομιάς και να αλλάξει υπόδειγμα και σελίδα. Ενδεικτικά, η δημοσιονομική κρίση έχει ως αποτέλεσμα την εξυγίανση των υποδημόσιο έλεγχο εταιριών της αμυντικής βιομηχανίας και την έλευση σε αυτές επενδυτών μακροπρόθεσμο ορίζοντα. Η γεωπολιτική αστάθεια, οι κρίσεις και οι προκλήσεις σε συνδυασμό με την εντυνόμενη απειλή της Τουρκίας κατά των δύο κρατών του ελληνισμού κατέστησαν σαφές το ότι μια εύρωστη αμυντική βιομηχανία είναι βασικός πυλώνας του ελληνικού δόγματος αποτροπής. Παράλληλα, κατά τη διάρκεια της τελευταίας δεκαετίας, η Ευρώπη άλλαξε. Έχουμε μια νέα πραγματικότητα σε πολιτικό και στρατηγικό επίπεδο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα τελευταία 7 χρόνια η άμυνα και η ασφάλεια έχουν γίνει κορυφαίες προτεραιότητες στην πολιτική ατζέντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η εγχώρια αμυντική βιομηχανία έχει κατορθώσει να επιτύχει κάποια βασικά αναπτυξιακά ορόσημα. Για παράδειγμα, η ΕΑΒ έχει σήμερα αξιόλογη συμμετοχή στο πρόγραμμα αναβάθμισης των αεροσκαφών F-16 στην έκδοση Viper, καθώς και των αεροσκαφών ναυτικής συνεργασίας P3. Επιπλέον, τα εξοπλιστικά προγράμματα που έχουν συμφωνηθεί με τη Γαλλία δημιουργούν πολλές ευκαιρίες υπεργολαβίας για τις ελληνικές εταιρείες. Στο πλαίσιο αυτό υπάρχει συνεργασία ήδη με αρκετές γαλλικές εταιρείες και με μια ομάδα ελληνικών εταιρεών που χωρίς να υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα υποχρεωτικό θεσμικό πλαίσιο, έχουμε καταφέρει περίπου 20 ελληνικές εταιρείες να έχουν συμβασιοποιήσει έργο με τις εταιρείες που ανέλαβαν την FDI, δηλαδή την Naval Group, Thales και MBDA. Η ίδια πρακτική ελπίζουμε να συνεχιστεί και για τα υπόλοιπα προγράμματα που υπεγράφησαν συμβάσεις. Η στόχευση του κλάδου της αμυντικής βιομηχανίας για την ενίσχυση της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας δεν είναι μονοδιάστατη και δεν συναρτάται μόνο με τα υποκατασκευαστικά έργα από τις προμήθειες, όπως αναφέραμε πριν, που υλοποιούνται για την κάλυψη των άμεσων αναγκών των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, αλλά βασίζεται και σε ένα ολιστικό σχεδιασμό με έντονες ευρωπαϊκές και διεθνείς διαστάσεις. Με προτεραιότητα υπήρξε δραστηριοποίηση σε προγράμματα έρευνας και ανάπτυξης με πολύ μεγάλη συμμετοχή ελληνικών εταιριών στα τελευταία προγράμματα του Ευρωπαϊκού Ταμείου Άμυνας, το EDF. Οι ελληνικές οντότητες είναι οντότητες γιατί είναι και εταιρείες και πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα. Συμμετέχουν σε πολλές προτάσεις του πρώτου και δεύτερου κύκλου του Ευρωπαϊκού Ταμείου Άμυνας, σε αρκετές εκ των οποίων είναι και επικεφαλής. Αναφορικά θα ήθελα να σας πω ότι για το 2022, 3 προτάσεις ελληνικών εταιριών ως επικεφαλής προγραμμάτων, ως επικεφαλής συντονιστές εγκρίθηκαν συνολικής χρηματοδότησης και των 3 προγραμμάτων να ανέρχεται σε 48 εκατομμύρια. Δεν σημαίνει ότι θα πάρουν οι ελληνικές εταιρείες 48 εκατομμύρια, αλλά προείστανται 3 προτάσεων που η συνολική χρηματοδότηση φτάνει τα 48. Για το 2021, 5 προτάσεις ελληνικών εταιριών εγκρίθηκαν ως επικεφαλής συντονιστές και εκεί ήταν άλλα 44 εκατομμύρια, έχει εγκριθεί αυτή η χρηματοδότηση. Θα πρέπει να δώσουμε και κάποια άλλα στοιχεία εκτός από
τι έχουν προχωρήσει σαν συντονιστές. Στο EDF 221 και 222, οι συνολικές συμμετοχές των ελληνικών εταιριών, μικρών και μεσαίων, καταγράφονται ως αριθμός αλλά και ως ποσόστοση σε σχέση με τον πληθυσμό στην πρώτη θέση μεταξύ των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα καταγράφει δε την πέμπτη θέση σε σχετικό πίνακα επικεφαλής συντονιστών ιδιωτικών εταιριών και την τρίτη θέση στον αντίστοιχο πίνακα επικεφαλής συντονιστών μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Βλέπουμε δηλαδή ότι εδώ υπάρχει κάποιο πολύ αισιόδοξο μήνυμα. Ο αριθμός συμμετοχής των ελληνικών εταιριών για το EDF 2021 είναι 67 εταιρείες ελληνικές και για το EDF 22 είναι 40. Αυτό κατατάσσει τη χώρα μας στο σχετικό κατάλογο στην 6η θέση των κρατών μελών. Η λεπτομερής ανάλυση των προαναφερθέντων στοιχείων μας οδηγούν στην εκτίμηση ότι μέσω αυτών των προγραμμάτων μπαίνουν οι βάσεις για την ανάπτυξη δυνατοτήτων της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας και η δημιουργία της εγχώριας τεχνολογικής και βιομηχανικής βάσης με στόχο την αυτονομία, την ασφάλεια του εφοδιασμού και την ενίσχυση των ικανοτήτων. Στα παραπάνω πρέπει να προσθεθεί η δυναμική παρουσία της αμυντικής βιομηχανίας σε αντίστοιχο πρόγραμμα, όπως είναι το πρόγραμμα Diana και το Innovation Fund, δύο εργαλεία νατοϊκά, που στοχεύουν στη διατήρηση της συμμαχίας ως ηγέτητας δύναμης στον τομέα της αμυντικής καινοτομίας. Οι γεωπολιτικές εξελίξεις τρέχουν και τόσο η Ευρώπη όσο και η Ελλάδα προσαρμόζονται στα νέα δεδομένα. Το επόμενο διάστημα θα αρχίσουν να τρέχουν 3 καινούργιες ευρωπαϊκές πρωτοβουλίες. Η πρώτη είναι η EDIP, European Defence Investment Program, η οποία θα χρησιμεύσει ως βάση για μελλοντικά έργα κοινής ανάπτυξης και προμηθειών υψηλού κοινού ενδιαφέροντος για την ασφάλεια των κρατών μελών και της Ένωσης. Το EDIRPA, European Defence Industry Reinforcement Through Common Procurement Act. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι θα υποστηριχτούν και θα επιδοτηθούν δράσεις οι οποίες θα οδηγήσουν σε κοινές προμήθειες και κοινή ανάπτυξη προϊόντων σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Και τελευταία είναι το ASAP, Act in Support of Ammunition Production. Όλοι θα ενημερωθήκαμε ότι μας είχε επισκεφτεί και ο Μπορέλ. Λόγω της Ουκρανίας η Ευρώπη κινείται ταχύτατα, πριμοδοτεί μέχρι και 50% βιομηχανικές παραγωγές και αγορά εξοπλισμού και δημιουργία εγκαταστάσεων για το επίγον θέμα που γνωρίζουμε ότι είναι τα πυρομαχικά, στα οποία δυστυχώς ο πόλεμος στην Ουκρανία βρήκε εντελώς απροετοίμαστη τόσο την Ευρωπαϊκή Ένωση όσο και τον ΝΑΤΟ. Θα ήθελα να αναφερθώ και στην εξωστρέφεια που επιδεικνύει τα τελευταία χρόνια η ελληνική αμυντική βιομηχανία, στην οποία μπορούμε να πούμε ότι έχουμε και εμείς σαν ΣΕΚΜΗ μερίδιο ευθύνης με τις πρωτοβουλίες που παίρνουμε. Τα τελευταία χρόνια, μετά από τα δύσκολα χρόνια της κρίσης, βλέπουμε ότι οι ελληνικές εταιρείες συμμετέχουν δυναμικά σε ορισμένες από τις πιο διεθνείς εκθέσεις άμυνας και ασφάλειας παγκοσμίως, όχι μεμονωμένα, αλλά με ελληνικά περίπτερα. Δηλαδή, σηκώνουμε την ελληνική σημαία στο Hellenic Pavilion, είτε όπως πρόσφατα στην AUSA, είτε όπως την προηγούμενη φορά στη Euronaval και επίσης την επόμενη του χρόνου του 2024, και η Eurosatory στη Γαλλία, αλλά και η IDEX στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι ο ΣΕΚΠΗ μαζί με τη ΡΟΤΑ δημιούργησαν την έκθεση DIFEA. Αυτό είναι κάτι που δείχνει εκτός από τη δυναμική και μία στροφή. Αυτό που γίνεται σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες είναι ότι οι σύνδεσμοι συμμετέχουν στη δημιουργία των εκθέσεων. Δεν είναι απλά μία εμπορική εταιρεία. Ο ΣΕΚΠΗ λοιπόν μαζί με τη ΡΟΤΑ δημιούργησαν την DIFEA, η οποία πιστεύω ότι μας έχει αφήσει όλους πάρα πολύ ικανοποιημένους και με την πρώτη έκθεση. Εν μέσω κορονοϊού ήταν η μοναδική έκθεση που έγινε σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά ειδικά φέτος ξεπεράσαμε τις δικές μας προσδοκίες. Μην ξεχνάμε ότι πάντα μιλάμε για τα ελληνικά δεδομένα. Στην DIFEA η ελληνική αμυντική βιομηχανία έδωσε δυναμικό παρόν με συμμετοχή πάνω από 100 ελληνικές εταιρείες και πανεπιστήμια, ενώ παλιά ήταν κόκκινο πανί η άμυνα για τα πανεπιστήμια, σε ένα άκρως διεθνές ανταγωνιστικό περιβάλλον, όπου υπήρχαν 250 συμμετοχές από την παγκόσμια αμυντική βιομηχανία, κατά τη διάρκεια της οποίας ανακοινώθηκε πλήθος συνεργειών και συνεργασιών με εγχώριες εταιρείες. Κάποια από τα βασικά στοιχεία για τη μακροπρόθεσμη ανάπτυξη των ελληνικών εταιριών μπορούμε να πούμε ότι έχουν αρχίσει να διαφαίνονται στον ορίζοντα. Πάντα όμως να είμαστε ρεαλιστές ως προς τις βραχυπρόθεσμες προσδοκίες. Μαζί με τη γνωστή έμφυτη ικανότητα του Έλληνα να καινοτομεί, υφίσταται, όπως βλέπουμε, και το οικονομικό περιβάλλον, αλλά και οι κινήσεις όπως είναι η επανέναρξη των εξοπλισμών, που ευνοούν την ιδιωτική πρωτοβουλία και κυρίως ουσιαστικές διεθνείς συνεργασίες.
Μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι η εγχώρια αμυντική βιομηχανία, έχοντας αφήσει πίσω πολλές από τις τρευλώσεις και τα λάθη του παρελθόντος, εστιάζει πλέον σε μια ισχυρή και υγιή ανάπτυξη με έντονα εξωστρεφή χαρακτηριστικά, από την οποία μπορούν να ωφεληθούν εκτός των ελληνικών εταιριών, κυρίως οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, αλλά και η ελληνική κοινωνία και η χώρα μας, προκειμένου να ισχυροποιήσει το γεωπολιτικό και γεωστρατηγικό της προφίλ. Σε αυτή την κατεύθυνση, ο ΣΕΚΠΙ πιστεύει ότι υπάρχουν αρκετές ακόμα δράσεις, η υλοποίηση των οποίων θα φέρει τη χώρα μας καλύτερα και πιο κοντά σε μια εύρωστη και καινοτόμα αμυντική βιομηχανία. Ο ΣΕΚΠΙ διαχρονικά, αλλά και πριν τις εκλογές, και όπως είπατε εδώ και αρκετά χρόνια, έχουμε ενημερώσει όλα τα κόμματα και όλες τις κυβερνήσεις για τις προτάσεις μας για την ελληνική αμυντική βιομηχανία. Οι προτάσεις συνοψίζονται στα παρακάτω. Το βασικό στρατηγικό βήμα για την κατεύθυνση στήριξης της εγχώριας αμυντικής βιομηχανίας, το οποίο δεν έχουμε κουραστεί και δεν θα κουραστούμε να επαναλαμβάνουμε τα τελευταία 10 χρόνια, είναι η δημιουργία ξεχωριστής κυβερνητικής δομής με τη μορφή Γενικής Γραμματείας, Υφυπουργείου, Υπουργείου. Δεν είναι δικιά μας δουλειά. Θέλουμε όμως μια ξεχωριστή δομή, αρμόδια και υπεύθυνη για την αμυντική βιομηχανία. Μια κυβερνητική δομή, η οποία θα είναι αποκλειστικά υπεύθυνη και η οποία θα προχωράει σε στρατηγικό σχεδιασμό και θα έχει συνολική και όχι αποσπασματική πολιτική προώθηση της εγχώριας βιομηχανίας. Με τον τρόπο αυτό θα σταματήσει επιτέλους η à la carte, όπως λέμε, αντιμετώπιση της συμμετοχής της εγχώριας βιομηχανίας στα εξοπλιστικά προγράμματα. Μην ξεχνάμε ότι ενώ έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλο και σοβαρό έργο με τα τελευταία εξοπλιστικά, βλέπουμε ότι για κάθε προμήθεια δημιουργείται ένας νόμος. Δεν υπάρχει δηλαδή, οι προμήθειες δεν γίνονται με μια σταθερή νομοθεσία, αλλά είναι προμήθεια και νόμος. Όπου και εκεί μπαίνει η συμμετοχή της αμυντικής βιομηχανίας, αλλά όχι με ένα σταθερό θεσμικό πλαίσιο. Είναι νομίζω αποδεκτό ότι η ενίσχυση των ενόπλων δυνάμεων, που όντως γίνεται και πολύ σοβαρά, θα έχει μειωμένη αξία αν δεν εξασφαλιστεί η μέγιστη δυνατή συμμετοχή της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας, είτε στην παραγωγή των συστημάτων, αλλά κυρίως στην συνεχεία υποστήριξη. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είμαστε ικανοποιημένοι από την συμμετοχή της εγχώριας βιομηχανίας προς από τους εξοπλισμούς. Και αυτό το έχουμε πει παντού και στη Βουλή, και όταν λέω πρόσφατους εννοώ όποιος εξοπλισμός έγινε από το 10 και μετά, συνεχώς λέμε τα ίδια πράγματα. Από το 11 θέλω να πω, να είμαι ακριβής, που καταργήθηκε η σχετική νομοθεσία για εγχώρια προσθέμενη αξία και αντισταθμιστικά. Αυτή η μειωμένη συμμετοχή θα είχε αποφευχθεί πάρα πολύ απλά αν υπήρχε θεσμική δομή και το πλαίσιο στήριξης. Αν είχαμε λοιπόν αυτή την κυβερνητική δομή, θα μπορούσαμε να υλοποιήσουμε με επιτυχία τον δεύτερο στρατηγικό στόχο, που είναι η απέτηση από τους αναδόχους των εξοπλιστικών προγραμμάτων, είτε αφορούν προμήθεια είτε εξυγχρονισμό οπλικών συστημάτων της χώρας, να δεσμεύονται για βιομηχανικές επιστροφές που δεν θα μπορούν να είναι μικρότερες του 30% του κόστους των αντίστοιχων συμβολέων, όπως κατά την δικιά μας εμπειρία γίνεται σε όλες τις χώρες. Το 30% είναι το μίνιμουμ. Οι βιομηχανικές αυτές επιστροφές θα διασπείρονται σε όλο το φάσμα της εγχώριας αμυντικής βιομηχανίας και δεν θα αφορούν σε ένα τομέα. Δηλαδή, θα αφορούν ανάθεση σε υποκατασκευαστικό έργο για την εγχώρια και διεθνή αγορά, συμμετοχή στην εγχώρια υποστήριξη και συντήρηση, το follow-on support, μεταφορά τεχνολογίας, συμμετοχή από κοινού σε αναπτυξιακά R&D προγράμματα με ελληνικές εταιρείες με στόχο να διαρκούν σε βάθος αντίστοιχο με την επιχειρησιακή ζωή των οπλικών συστημάτων. Τα αμυντικά συστήματα, σε αντίθεση με τα πολιτικά συστήματα, τα κρατάμε τα κύρια 30 με 40 χρόνια. Αεροπλάνα, πλοία, υποβρύχια, άρματα. Καταλαβαίνετε το βάθος που θα έχουμε ένα οπλικό σύστημα και πόσο σημαντικό είναι να συμμετέχουν. Η υποστήριξη, και μάλιστα αυτό ήθελα να πω, το 30% εδώ δικαιολογείται. Μπορεί κάποιος να πει ότι δεν έχουμε την τεχνολογία για 30% στην αγορά ενός εξελιγμένου συστήματος, αλλά δεδομένου ότι το κόστος στα 40 χρόνια ή 30 χρόνια θα είναι τριπλάσιο της αρχικής αγοράς, το 30% λοιπόν γίνεται σε βάθος 20 ετίας ή 30 ετίας. Επίσης, η υποστήριξη ελληνικών εταιριών που αναπτύσσουν προϊόντα σε τεχνολογίες εχμής αποτελεί τον τρίτο κύριο πυλώνα ανάπτυξης. Οι ελληνικές εταιρείες στον αμυντικό τομέα εξελίσσονται, αναπτύσσονται με εξωστρέφεια και αξιοποιούν νέους επιστήμονες και το εξειδικευμένο προσωπικό. Η πέμπτη θέση, όπως σας είπαμε πριν, που λάβαμε σαν χώρα στα ευρωπαϊκά αμυντικά προγράμματα, δείχνει με τον καλύτερο τρόπο αυτή τη δυναμική.
η διάθεση σημαντικών εθνικών πόρων στην έρευνα και ανάπτυξη σε συνεργασία με τις ένοπλες δυνάμεις και τις επιχειρήσεις του κλάδου και την ερευνητική κοινότητα της χώρας. Τι θέλω να πω εδώ. Είμαστε η μόνη χώρα στον κόσμο ακόμα που δεν έχουμε πλαίσιο συνεργασίας βιομηχανίας, πανεπιστημίων, ενόπλων δυνάμεων για ανάπτυξη προϊόντων. Πρέπει να κατανοήσουμε εδώ ότι ο λεγόμενος δημοσιονομικός χώρος δεν μπορεί να εξαντλείται στην τόνωση μόνο των εισοδημάτων του πληθυσμού, αποδεκτό είναι, αλλά πρέπει να επιμερίζεται σε επαρκή βαθμό και στην ικανοποίηση κορυφαίων συλλογικών αγαθών. Επιπλέον, η απόκτηση αυτονομίας της στρατιωτικής ιεραρχίας, ώστε το πλαίσιο των γενικών κατευθύνσεων της εκλεγμένης πολιτικής ηγεσίας να είναι σε θέση να συνεργάζεται με την αμυντική βιομηχανία, ώστε να συνδιαμορφώνει μαζί της αυτά τα καινοτόμα αμυντικά συστήματα που απαντούν με το βέλτιστο τρόπο στις ανάγκες των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Για το ΣΕΚΠ και τα μέλη του είναι δεδομένη η συλλογική αυτοπεποίθηση ότι η χώρα είναι σε θέση όχι μόνο να χρησιμοποιήσει, αλλά και να παράγει υψηλή τεχνολογία, κάτι που πιστοποιείται από τις επιδόσεις ελληνικής ερευνητικής κοινότητας. Ταυτόχρονα, ο αυξανόμενος ευρωπαϊκός συντονισμός σε θέματα αμυντικών προμηθειών, λόγω και του Ρωσο-Ουκρανικού πολέμου, και πρόσφατα βλέπουμε ότι δυστυχώς τι συμβαίνει και με το Ισραήλ, αποτελεί πρόσφορο έδαφος για περισσότερη εξωστρέφεια και συνηγορεί υπέρ της δημιουργίας μιας πραγματικά καινοτόμου αμυντικής βιομηχανίας στη χώρα. Τέτοιες μεταρρυθμίσεις, όπως οι παραπάνω, θα οθήσουν νομοτελειακά τον κλάδο σε ευρωπαϊκές αμυντικοβιομηχανικές κοινοπραξίες και στην εισαγωγή νέων διαδικασιών και προτύπων διακυβέρνησης σχετικά με τις αμυντικές προμήθειες, αναβαθμίζοντας έτσι τη διάδραση του εγχώριου αμυντικού βιομηχανικού οικοσυστήματος με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Όλες οι παραπάνω θετικές εξελίξεις αναδεικνύουν την αδύρυτη ανάγκη για θεσμική στήριξη και εξασφάλιση όλων των προϋποθέσεων προκειμένου να υλοποιήσουμε το στόχο για μια ισχυρή και ανταγωνιστική εγχώρια αμυντική βιομηχανία. Ο δρόμος είναι συγκεκριμένος και πρέπει να ληφθεί υπόψη η εμπειρία και από άλλα ευρωπαϊκά και γειτονικά κράτη με τεκμηριωμένες θεσμικά λειτουργίες στον τομέα αυτό. Ο ΣΕΚΠ υποστηρίζει τις παραπάνω πρωτοβουλίες, γιατί τώρα είναι η κρίσιμη στιγμή για μια καλύτερη εγχώρια αμυντική βιομηχανία. Ας μην χαθεί λοιπόν και άλλος χρόνος και κυρίως η ευκαιρία της συγκεκριμένης πρόοδου. Κυρίες και κύριοι, ισχυρή αμυντική βιομηχανία σημαίνει ισχυρές ένοπλες δυνάμεις και ισχυρές ένοπλες δυνάμεις σημαίνουν ισχυρή Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ομιλία σας και τις τοποθετήσεις σας. Απεικονίσετε την πραγματικότητα, απεικονίσετε πραγματικά ποιο είναι η προοπτική που χαράσετε. Θα πω προσωπικά ότι είμαι πολύ ικανοποιημένος αυτό που εισέπραξα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και ευκαιριών που αξιοποιούμε. Θα πω όμως πάλι ότι είμαι πάρα πολύ λυπημένος, συγγνώμη που θα πω αυτό, ότι δεν βλέπω τίποτε στο τι κάνουμε για να υποστηρίξουμε ακόμη και τα σούπερ μοντέρνα αεροσκάφη που πήραμε, Ραφάλ και τα F-16 θα βάλω και ακόμα μέσα, ως εγχώρια αμυντική βιομηχανία. Δεν βλέπω κάτι. Και αυτό πραγματικά με στενοχωρεί. Έχετε πάρα πολύ αξιόλογες προτάσεις. Ποια είναι η προοπτική αυτών να υιοθετηθούν και επιτέλους να αρχίσουν να υλοποιούνται. Γιατί πραγματικά νιώθουμε κι εμείς ότι η εγχώρια αμυντική βιομηχανία είναι ο επιχειρησιακός εταίρος των ενόπλων δυνάμεων στα πλαίσια άμυνας και ασφάλειας. Έτσι. Περίμενα λοιπόν και περιμένω μία πραγματικά πρόοδο στο κομμάτι αυτό, την οποία πραγματικά δεν ξέρω για ποιο λόγο πολυσιεργούμε ή για πού οι κυβερνήσεις δυσκολεύονται όταν έχουν μάλιστα και αμυντικές συμφωνίες με ρήτρα συνδρομής, στο να στηρίξουν ουσιαστικά τη χώρα στο κομμάτι αυτό, όταν μάλιστα παίρνουμε οπλικά συστήματα από τους ίδιους εταίρους μας. Λοιπόν, δεν θα πω περισσότερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι μπορούμε να μπούμε στο κομμάτι των ερωτήσεων. Ξεκινώντας από εδώ, από το ακροατήριο. Μικρόφωνο. Στο στόμα κοντά, Ναι. Εντάξει. Κύριε Ροζολή, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση και την έρευνα.
Δεν έχω μια εξειδικευμένη ερώτηση να κάνω σχετικά με την παραγωγή πυρομαχικών που έχει ανατεθεί την Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ελλάδα εν μέρει. Νομίζετε ότι υπάρχει πρόβλημα για την πιθανή μετακίνηση του κτηρίου της Κρυκάλ από τον Μητό για την παραγωγή αυτών των πυρομαχικών και κατά πόσο αυτό μπορεί να καθυστερήσει την παραγωγή? Για το θέμα της... Θέλετε να επαναλάβετε την ερώτηση? Όχι, ακούστε. Ναι. Για το θέμα της Κρυκάλ είναι κυβερνητική απόφαση, δεν μπορώ να την κρίνω ούτε να πω κάτι. Νομίζω ότι έχει αποφασιστεί η μετακίνηση. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτή τη στιγμή όσον αφορά τα πυρομαχικά, να το πω έτσι απλά και λίγο να ευθυμίσουμε, βρέχει και στην Ελλάδα έχουμε ανοίξει ομπρέλα. Υπάρχει τεράστια προοπτική, όχι απλώς για αγορά. Η Ευρώπη επιδοτεί, το πρόγραμμα το ASAP επιδοτεί μέχρι και 50% και θα είναι κρίμα να μην μπορέσουμε να το εκμεταλλευτούμε. Ειδικά τα πυρομαχικά, γιατί εγώ είμαι της άποψης ότι δεν πρέπει να είμαστε εθεροβάμονες. Δηλαδή να πούμε ότι η Ελλάδα ξαφνικά θα κατασκευάσει αεροπλάνα, άρματα, υποβρύχια. Το μέγεθός μας, εδώ και το Ισραήλ, όπως βλέπετε, παίρνει υποβρύχια από μια χώρα, αεροπλάνα από μια άλλη χώρα και κατασκευάζει κάτι δικό του. Στα πυρομαχικά όμως, όπως βλέπουμε στην Ουκρανία, είναι κάτι που πρέπει σε μεγάλο βαθμό και με δικό μας license, γιατί ξέρετε ότι υπήρχαν πολλές περιπτώσεις που ήρθαν εταιρείες στο ΣΕΚΠΙ του εξωτερικού, όχι τώρα που τα ΕΑΣ είναι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, αλλά και προηγουμένως. Και ενώ ζητούσαν πυρομαχικά και ενώ φτιάχνουν τα ΕΑΣ, δεν είχαν τις άδειες για να τα πουλήσουν. Άρα ουσιαστικά λοιπόν, εδώ πρέπει να γίνει κάτι πολύ σύντομα, να μην χαθεί αυτή η ευκαιρία. Δεν είναι ευχάριστο το ότι υπάρχει ένας πόλεμος και θα συνεχιστεί και θα δημιουργεί την ανάγκη, αλλά πραγματικά αν πούμε ότι κάποτε υπάρχει μια ευκαιρία για να εξηγιανθούν τα ΕΑΣ, είναι τώρα. Νομίζω ότι... Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Συνεργαστεί με την ΕΑΠ. Είμαι ένας από τους 4 Έλληνες που φτιάξανε τον ΕΛΑΣΑΠ, που ξεκινήσανε τουλάχιστον γιατί δεν ξεκίνησε από κρατική πρωτοβουλία, αλλά από 4 επιστήμονες. Συμφωνώ απόλυτα με την ερώτηση που έκανε ο Πρόεδρος. Λέει, ωραία, πώς τις προοπτικές αυτές θα τις αξιοποιήσουμε και θα τις αξιολογήσουμε και θα τις υλοποιήσουμε. Πρέπει να γνωρίζουμε τα αίτια. Μιλάμε εδώ και δεκαετίες σε αυτή τη χώρα για παθογένειες και για στρεβλώσεις. Αν δεν τις αναφέρουμε αυτές τις παθογένειες και τις στρεβλώσεις, δεν θα μπορέσει ποτέ να γίνει κάτι. Και θα ήθελα να ξέρω ποιες είναι αυτές. Με ρωτάτε. Γι' αυτό έχουμε θέσει σαν βασικό στόχο, το βασικό πρόβλημα είναι η έλλειψη θεσμικού πλαισίου, η έλλειψη κουλτούρας ανάπτυξης βιομηχανίας. Και θα μου επιτρέψετε να σας πω όχι μόνο αμυντικής, γενικότερα έχει χαθεί. Δηλαδή είδατε ότι υπήρξε κάποια περίοδο στην οποία όλες οι κυβερνήσεις συμφωνούσαν στο να δημιουργηθούν εταιρείες. Εκείνη την εποχή ήταν εποχή κρατικών εταιρείων. Θα μπορούσαν αυτές οι εταιρείες να έχουν αλλάξει. Μην ξεχνάμε ότι η Naval Group είναι μια εταιρεία που 65% ανήκει στο γαλλικό δημόσιο. Οι μεγάλες αμερικανικές ιδιωτικές εταιρείες μπορεί να ανήκουν σε ιδιωτικά κεφάλαια, αλλά πάνω από το 60 ή 70% του τζίρου τους προέρχεται από προμήθειες της ίδιας της χώρας. Η αμυντική βιομηχανία δεν είναι ιδιωτική βιομηχανία. Δεν ανήκει σε ένα μαγαζί όπου θέλεις. Θέλει να δουλέψει μαζί. Βέβαια πρέπει να εξηγιανθεί. Το ότι είναι κρατική μια βιομηχανία, το ότι είναι αμυντική μια βιομηχανία, μπορεί να σημαίνει ότι, παραδείγματος χάρη, για να υποστηρίξει ένα αεροσκάφος, μπορεί να μην είναι κερδοφόρα, αλλά είναι εθνικά αναγκαίο. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να κάνει κακή διαχείριση των πόρων που της διατίθεται. Συν ότι από όλη αυτή την υποστήριξη που δόθηκε τόσα χρόνια, δεν καταφέραμε, πάμε και στις αμυντικές βιομηχανίες, να έχουν προϊόντα. Δεν υπάρχει προϊόν. Δηλαδή τα ΕΑΣ, αυτά που κατασκευάζουν, δεν μπορούν να πουλήσουν τίποτα. Ακόμα και αν είχαν τη δυνατότητα παραγωγική. Για την ΕΑΠ, είμαστε σε μια ίδια κατάσταση. Προσωπική μου άποψη είναι ότι πρέπει με τον έναν ή τον άλλο τρόπο να μπει το ιδιωτικό κεφάλαιο, το αν θα είναι 49, 90
Αυτό είναι κάτι που το αποφασίζουν οι κυβερνώντες. Το ζήτημα είναι ότι πρέπει να μπει και ιδιωτικό κεφάλαιο και κυρίως νοοτροπία ιδιωτικής εταιρείας. Αξίζεις. Δεν μπορεί να πληρώνονται, να τα πούμε, δηλαδή είναι βιομηχανία. Δεν μπορεί η μισθή των ανθρώπων που είναι σε υπεύθυνες θέσεις να είναι πολύ χαμηλότερη από την υπόλοιπη βιομηχανία. Δεν μπορεί να μην μπορεί, αν κάποιος δεν εργάζεται, να κάνουν αυτό που κάνουν στην ιδιωτική βιομηχανία. Η απόλυση δεν είναι ταμπού. Δεν υπάρχει αυτό. Τα τελευταία 40 χρόνια δεν έχει απολυθεί κανείς από χιλιάδες ανθρώπους. Δεν έχουν επίσης πριμοδοτηθεί αυτοί που δουλεύουν. Και το κυριότερο, είτε θα πάρει καθαριστικά, είτε θα πρέπει να πάρει πρώτες ύλες, θα πρέπει να ακολουθήσουν τα ΕΑΣ διαδικασίες προμηθειών δημοσίου. Δηλαδή, όταν θα έρθει ο άλλος και θα σου πει ότι εγώ θέλω, επειδή γίνεται ένας πόλεμος σήμερα, δεν θα γίνει μετά από 3 χρόνια και θέλω υλικό, οι άνθρωποι των κρατικών βιομηχανιών, ακολουθώντας το νομικό πλαίσιο, θα κάνουν περίπου 1 χρόνο για να προμηθευτούν τις πρώτες ύλες απαραίτητες για την παραγωγή, και αυτό με την περίπτωση που δεν θα έχουμε και τίποτα προσφυγές που είναι το σύνηθες. Αυτό δεν γίνεται. Θα πρέπει να πάρουμε αποφάσεις. Αυτές είναι οι παθογένειες. Γι' αυτό σας λέω θεσμικά. Για ποιο λόγο ψάχνουμε να αγοράσουμε υλικό από το εξωτερικό και δεν χρησιμοποιούμε τα δικά, τα οποία πρέπει να εξελιχθούν. Μια συνεργασία αυτών των εταιριών με το Γενικό Επιτελείο Στρατού μπορούν να προσαρμοστούν. Εδώ έχουμε και ένα πρόβλημα της ιδιωτικής βιομηχανίας. Και εγώ δεν κρύβομαι ποτέ. Στην ΤΙΦΕΑ υπήρχαν πάρα πολλές εταιρείες οι οποίες κατασκευάζουν ή παρουσίαζαν ντρόουν. Ένας συνάδελφος από το Ισραήλ, ένας φίλος, μου λέει γιατί αντί να δω 3 ομάδες εταιριών, είδα 30 εταιρείες, 20 εταιρείες, μιλάω για μεγάλο αριθμό, όπου ο καθένας, επειδή οι Έλληνες ξέρετε, είχε από ένα ντρόουν το οποίο δεν υπάρχει περίπτωση να προχωρήσει. Τα έξοδα για να πιστοποιηθούν, για όλα αυτά τα πράγματα, είναι τεράστια. Θα πρέπει και εμείς να λειτουργήσουμε διαφορετικά. Θα πρέπει όμως και το πλαίσιο, το νομικό, να δώσει το δικαίωμα στις ένοπλες δυνάμεις να επενδύσουν. Όταν κάποια ελληνική εταιρεία στην Αμερική, καμία εταιρεία, πολλοί κόσμος νομίζει ότι οι αμυντικές βιομηχανίες επενδύουν από μόνες τους και ρισκάρουν. Όχι. Η πραγματικότητα είναι ότι πηγαίνει οι σοβαρές, οι μεγάλες χώρες, και είτε λέγεται Γαλλία, είτε λέγεται Αμερική, φυσικά η Ρωσία, λόγω ότι είναι και κρατικό το σύστημα πιο πολύ, και λένε θέλουμε να φτιάξουμε ένα αεροπλάνο που να είναι πιο stealth. Και αρχίζουν από την αρχή, παίρνουν τις 2 μεγάλες εταιρείες και τους δίνουν χρήματα, προχωράνε στο αναπτυξιακό, χρηματοδοτούν το επόμενο βήμα. Δεν είναι όπως είναι η ιδιωτική βιομηχανία που λέει ένας επιχειρηματίας θα αναπτύξω αυτό το προϊόν και θα ρισκάρω. Δεν γίνεται αυτό. Η μορφή της αμυντικής βιομηχανίας πρέπει το κράτος να έρθει. Να έρθει το ελληνικό κράτος και να πει θα πάρω 200 ντρόουν, παραδείγματος χάρη, όλοι μαζί, πυροσβεστική, αστυνομία, στρατός, αυτού του τύπου. Πρόσφατα, επειδή έχουμε στο ΣΕΚΠΙ και πολλές εταιρείες που ασχολούνται με φουσκωτά σκάφη, με σκάφη περιπολικά, είδαμε μια ανακοίνωση, η Τουρκία πήρε 55 σκάφη 11 μέτρα από μια τουρκική εταιρεία. Έτσι. Αυτό τι σημαίνει? Του δίνεις το δικαίωμα, μετά από τα 55, ναι, θα είναι μια έμπειρη βιομηχανία. Σας πληροφορώ ότι σήμερα ακόμα και για 4 σκάφη θα πρέπει να κάνουν διαγωνισμό και μην έχοντας το θεσμικό πλαίσιο όχι να υποστηρίξουν άδικα, να βοηθήσουν την ελληνική βιομηχανία, θα πάρουμε κινέζικα. Δεν γίνεται. Γι' αυτό σας λέω, όλα αρχίζουν και τελειώνουν για να μην μπαίνουμε σε περίπτωση. Τι έγινε με τα Ραφάλ, τι έγινε με τα F-16, τι γίνεται εκεί. Θέλουμε θεσμικό πλαίσιο και κυβερνητική δομή. Ένας άνθρωπος θα πάει στη Βουλή και θα πει το σχέδιο είναι αυτό και τον επόμενο χρόνο θα εξεταστεί, θα ερωτηθεί. Σήμερα στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας τα επιτελεία σωστά διαλέγουν επιχειρησιακά τα οπλικά συστήματα. Το Υπουργείο Οικονομικών, σαν κυβέρνηση, σου λέει αν έχω τα χρήματα, και ο Πρωθυπουργός λέει με την αμυντική διπλωματία αν θα πρέπει να πάρουμε από αυτή τη χώρα ή αυτή. Σε όλο αυτό δεν υπάρχει κανένας υπεύθυνος που να πει αμυντική βιομηχανία. Κανένας. Αυτό ζητάμε. Σε αυτόν τον κύκλο αποφάσεων να υπάρξει μια υπεύθυνη δομή που να βάζει και τον παράγοντα της αμυντικής βιομηχανίας. Τι έγινε το drone που το 89 είχε εξφωλιάσει? Τι έγινε το άτομο που είχε η έργο και πήγε στο Ισραήλ? Δεν ακούγεστε όμως. Δεν τα ακούνε όσοι είναι εδώ. Λέω όμως, τι έγινε με το drone που είχε φτιάξει η ΑΒΡΟ, από το 1989.
με το ραντάρ ΑΕΖΑ που είχε φτιάξει η ΕΑΠ πάλι το 19. Δεν προχώρησαν καθόλου. Το σύστημα Άρτεμις, το αντιεροπορικό, όλη η τεχνολογία την πήραν στο Ισραήλ και το έχουν. Και ένα σύστημα 4x4 που είναι αυτό που χρησιμοποιούν τα οχήματα που θα φτιάξει η ΕΡΚΟ πάλι με την Ισραηλινή δίθεν τεχνολογία. Όλα αυτά γιατί δεν προχωρήσαν. Το δορυφορικό σύστημα, το ΕΛΑΣΑΤ, γιατί δεν θέλησαν οι κυβερνήσεις να βάλουν συστήματα παρατήρησης γης μέσα. Παρά μόνο τόσο της Νέας Δημοκρατίας, τόσο και του ΠΑΣΟΚ μετά. Παρά μόνο για την τηλεόραση. Αυτές είναι οι λύσεις που πρέπει να δίνουν. Ευχαριστώ. Να πω, να μην μπούμε σε μια διαλογική συζήτηση και να προχωρήσουμε σε ερωτήσεις. Είναι πολύ σοβαρές ερωτήσεις και προβληματισμοί αυτές που θέσατε, αλλά θα έλεγα να μην μπούμε σε διάλογο, κύριε Πρόεδρε, τώρα. Να προχωρήσουμε στην επόμενη ερώτηση. Ο κύριος Πορτοκαλάκης, εσείς. Εδώ, έχουμε άλλη ερώτηση. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε καταρχήν για την διεξοδική παρουσίαση αυτού του αντικειμένου που ενδιαφέρει, πιστεύω, κάθε Έλληνα πολίτη ή θα έπρεπε να τον ενδιαφέρει. Με αφορμή το τελευταίο που είπατε από την ΤΙΦΕΑ και τις κατακαιρματισμένες προσπάθειες ιδιωτών για τα UAVs και ούτω καθεξής, εγώ σε αντίστοιχη επίσκεψή μου εκεί στην ΤΙΦΕΑ και σε ερωτήσεις που έκανα και σε αυτούς τους πολλούς φιλόδοξους παραγωγούς UAV αλλά και σκαφών, ρωτούσα μερικές λεπτομέρειες γιατί αυτό να είναι έτσι και να μην είναι αλλιώς, ώστε να μπορούν, για παράδειγμα, να βγαίνουν και σε ανώμαλα εδάφη και όχι μόνο σε αμμουδιές από τα σκάφη. Γιατί ο χρόνος πτήσεως ενός UAV είναι τόσος και όχι τόσος ή το ωφέλιμο βάρος του. Δεν ήξερα να μου πούν ακριβώς, γιατί μου είπαν δεν είχαν κατεύθυνση. Δηλαδή, δεν υπάρχει καμία κατεύθυνση από τις ένοπλες δυνάμεις ή από το Υπουργείο Άμυνας και πάνε με ραντεβού στα τυφλά. Αυτό είναι το ένα ερώτημα. Και το δεύτερο σκέλος έχει να κάνει με την γραμμή παραγωγής. Έχει διαπιστωθεί στο παρελθόν ότι όλες οι εταιρείες ανελάμβαναν κάποια κρατικά έργα τα οποία είχαν χρόνο λήξεως γιατί αφορούσαν αποκλειστικά τις ένοπλες δυνάμεις. Και όταν τελείωνε αυτό, τελείωνε και η γραμμή παραγωγής, χανόταν η τεχνογνωσία, χανόταν όλοι και τα πάντα. Σήμερα, με τις υπάρχουσες τεχνολογίες εχμής, προς τα πού πρέπει να στραφεί η αμυντική εγχώρια βιομηχανία ώστε να διασφαλίσει μόνιμες γραμμές παραγωγής που να εξασφαλίζουν και τη βιωσιμότητά τους και την ανάπτυξή τους. Ευχαριστώ. Είναι πολύ σημαντικές οι ερωτήσεις, γιατί είναι αυτό που μας λείπει. Θα αρχίσω από τη δεύτερη. Πού πρέπει να στραφεί? Η Ελλάδα είναι μια χώρα 10 εκατομμυρίων, είναι μικρή σε μέγεθος, αλλά είμαστε αυτή τη στιγμή πάρα πολύ ισχυροί αμυντικά και εξοδεύουμε πάρα πολλά χρήματα. Σκεφτείτε ότι έχουμε περισσότερα άρματα μάχης από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Και αντίστοιχα στο αεροπορικό υλικό, δηλαδή έχουμε περισσότερα υποβρύχια από ό,τι έχει η Γερμανία που κατασκευάζει τα υποβρύχια. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι λόγω των καλών μας γειτόνων, η Ελλάδα, η ελληνική κοινωνία έχει στερηθεί και έχει επενδύσει. Συγγνώμη, να σημειώσω σε αυτό ότι 3 υποβρύχια μας είναι από την επταετία. Εδώ λοιπόν πρέπει να είναι ο δρόμος όχι αυτό που κάνει η Τουρκία. Η Τουρκία και σαν μέγεθος πληθυσμού αλλά και τουρκόφωνους που μπορεί να μιλήσουμε για 200-300 εκατομμύρια, αλλά συν για μια πολιτική δικιά της υπερφύαλη, ότι είναι υπερδύναμη, κάνει κάτι άλλο. Εγώ προσωπικά είμαι ευχαριστημένος να έχουμε ελληνικά συστήματα, δηλαδή να έχεις το αεροπλάνο, το Ραφάλι, το F-16 εναντίον του τουρκικού. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει στα κύρια συστήματα η Ελλάδα να μπει, η ελληνική αμυντική βιομηχανία να μπει μέσα στις κοινοπραξίες των ευρωπαϊκών ή των αμερικανικών εταιριών. Μα χάσαμε την ευκαιρία με το F-16 και την πήρε η Τουρκία. Και όχι μόνο δεν μάθαμε, αλλά βλέπετε στο F-35, εγώ τι θέλω να πω. Εγώ δεν αποφασίζω τι θα πάρουμε. Αυτός που αποφασίζει όμως, και για να το πούμε απλά, πάντα δεν θα παίρνουμε από ό,τι φαίνεται ένα αμερικανικό και ένα ευρωπαϊκής κατασκευής αεροσκάφους. Γιατί δεν πάμε από τώρα? Δεν μπήκαμε στο F-35. Θα πάρουμε F-35
και δεν θα έχουμε το ποσοστό που θα είχαμε αν είχαμε μπει από την αρχή. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε υπάρχουν 2 ευρωπαϊκές μεγάλες πρωτοβουλίες. Το καινούριο άρμα μάχης. Μα τα άρματά μας είναι όλα Leopard. Η Γαλλία με την Γερμανία, αυτή τη στιγμή η κοινοπραξία και η NPS είναι Rheinmetall, Krauss-Maffei Wegmann και Nexter και προχωράνε στο καινούριο ευρωπαϊκό άρμα. Ήδη η Ισπανία και η Αυστρία και κάποιες άλλες χώρες μπαίνουν. Εμείς γιατί δεν μπαίνουμε? Και προσέξτε, όταν λέμε μπαίνουμε, δεν συζητάνε δισεκατομμύρια. Απλά να πεις ότι εγώ μπορεί να είναι της τάξης των 10 ή 20 εκατομμυρίων η συμμετοχή και να πεις ότι εγώ όταν θα φτιαχτεί θα πάρω. Το ίδιο γίνεται με το καινούριο ευρωπαϊκό αεροσκάφος, στο οποίο πρέπει να μπούμε και να μπούμε αντίστοιχα σε ό,τι αναπτυχθεί στην Αμερική. Γι' αυτό σας λέω, είναι θέμα κουλτούρας, παιδείας και έλλειψης θεσμών. Δεν υπάρχει κάποιος υπεύθυνος. Σήμερα πείτε μου, γιατί επειδή πιο πολλοί είστε και στρατιωτικοί και κινείστε με βάση νόμους και γραφές, ποιος δικαιούται να πει από το Ελληνικό Υπουργείο ότι θα πρέπει να μπούμε στο Ευρωπαϊκό Άρμα Μάχης? Ο αρχηγός στρατού δεν έχει το δικαίωμα. Ο αρχηγός ΓΕΘΑ μπορεί να εισηγηθεί όμως. Δεν μπορεί να εισηγηθεί για τις ένοπλες δυνάμεις. Θέλω να σας πω ότι γι' αυτό χρειαζόμαστε κάποιον, ο οποίος μια δομή που να πει ο σχεδιασμός της χώρας είναι αυτός. Το συμφωνώ απόλυτα. Οι Τούρκοι δηλαδή βάλαν, αν θυμάστε, κάποια εποχή φτάσαν 40% και εκεί άρχισε το καλό για μας για την Ελλάδα να έρχονται σε αντιπαράθεση με τους ξένους και θέλουν να φτιάξουν τα δικά τους. Αυτό όμως είναι στρατηγική, δεν έγινε από μια μέρα. Άρα πρέπει να συμμετέχουμε σε όλες τις κοινοπραξίες, γιατί αυτό θα διασφαλίσει ότι όταν τελειώσει το ελληνικό πρόγραμμα θα συνεχίσουμε. Να πούμε το παράδειγμα, για να μην λέμε μόνο τα στραβά. Στη Μέτκα στο Βόλο κατασκευάζονται τα σκάφη όλων, το Leopard του κόσμου. Τα σκάφη και μέρος στον πύργο. Το σκάφος γίνεται εκεί. Για όλο τον κόσμο. Η Γερμανία δηλαδή παίρνει από εκεί. Υπάρχουν και άλλες εταιρείες ελληνικές, η HDBS, η Intracom, που συμμετέχουν και έχουν περάσει πόσα χρόνια τώρα από τότε που πήραμε τα άρματά μας. Αυτό γιατί έγινε? Γιατί συνεχίζεις να είσαι εκεί. Θα μπορούσε, αν η ΑΒ, τα ΕΑΣ δεν ήταν κρατικά και δεν είχαν αυτή την κακή διαχείριση, να συμμετέχουν. Διότι αν κάνετε την αντίστοιχη ερώτηση με τις κρατικές εταιρείες που συμμετείχαν σε μεγάλα προγράμματα, ποιες συνεχίζουν? Καμία. Μόνο η ΑΒ συνεχίζει με το F-16 και ελπίζουμε να συνεχίσει, γιατί δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση με την εταιρεία. Για να μην, δεν θέλω να μακρηγορήσω, απλά θέλω να πω, επειδή έχουμε πρόσφατη την προηγούμενη ομιλία της περασμένης εβδομάδας περί τεχνητής νοημοσύνης και επειδή αυτή διέπει σήμερα και τα UAVs και τα περιφερόμενα πυρομαχικά και τα πάντα, δεν ξέρω μήπως και αυτή έπρεπε να είναι ένας βασικός κλάδος ενασχολήσεως των εταιριών. Θέλει στρατηγική. Πάμε στην πρώτη ερώτησή σας. Κατεύθυνση είναι αυτό που λέτε. Ποιος θα δώσει, για να δώσει κατεύθυνση κάποιος επιχειρησιακός, αυτά είναι απόρριτα. Θα πρέπει να πει, δηλαδή, εμάς το βασικό μας πρόβλημα είναι τα 30 χιλιόμετρα να κάνουμε αυτό ή να βλέπουμε. Αυτό αν εμφανιστούν 50 ελληνικές εταιρείες, θα δίνει το επιτελείο στον καθένα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πρέπει να έχει κάνει μια προεπιλογή, να βάλεις εσύ τους όρους που μπορεί. Ότι κύριε, εγώ θέλω από 10 εταιρείες μαζεμένες, θα βάλω αυτά τα χρήματα, πάμε σε ένα αναπτυξιακό UAV. Μας κάνει, είδαμε ότι είσαι σοβαρή. Πάμε στο επόμενο στάδιο, όπως γίνεται σε όλο τον κόσμο. Δεν λέμε πράγματα, αυτά εφαρμόζονται. Δεν χρειάζεται να τα αντιγράψουμε. Χρειάζεται. Να συμπληρώσω, αν μου επιτρέπετε. Συγγνώμη λίγα. Ακούσαμε την πολύ πετυχημένη συνεργασία που έχουμε με ευρωπαϊκές χώρες στα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γνωρίζουμε ότι αυτό θεσπίστηκε. Για ποιο λόγο? Το να έχουμε τις κοινές απαιτήσεις χωρών, να μπορούμε να μειώσουμε το κόστος ανάπτυξης κτλ. Να έχουμε λοιπόν κοινό οπλικό σύστημα με ό,τι αυτό συνεπάγεται και το life cycle cost και όλα τα σχετικά ωφέλη. Όταν λοιπόν εγκρίνεται από τη χώρα, από τον φορέα, εδώ, να συμμετέχουν οι κάποιες εταιρείες σε κοινά προγράμματα, δεν αξιολογείται αυτό που είπατε? Δεν έχουμε για το ναυτικό, υπάρχουν και UAVs που γνωρίζω ότι έχουμε συμμετάσχει. Αυτό δεν θα αξιοποιηθεί ως τελικό προϊόν από τη χώρα ή από τις χώρες που συμμετείχαν στο πρόγραμμα? Κανονικά πρέπει. Δεν έχει ολοκληρωθεί πρόγραμμα. Προς το παρόν δεν έχει. Ώστε να γίνει αυτό ένα που έχει ολοκληρωθεί, βρίσκεται αυτή τη στιγμή η προδιαπραγμάτευση η εταιρεία του Space Ελλάς με το ΓΕΘΑ για την αγορά του ΓΕΘΑ αυτού του προγράμματος. Και να συμπληρώσω κάτι που είπε ο κ. Ναύαρχος σε σχέση με το Artificial Intelligence.
στον σύλλογό μας υπάρχουν αυτή τη στιγμή γύρω στις 4 εταιρείες ή 5, οι οποίες ασχολούνται καθαρά με artificial intelligence. Αυτό. Το artificial intelligence είναι μέσα, είναι μια τεχνολογία και περιλαμβάνεται μέσα σε αυτό που λέγεται αμυντική βιομηχανία. Κύριε, έχετε να ρωτήσω. Να ολοκληρώσουμε από εδώ. Ναι, κύριε Πορτοκαλάκη. Ναι, κύριε Ροζού, καταρχάς κατηγορούμενα συγχαρητήρια για το θέμα που αναπτύξατε, που ήταν πραγματικά καινοτόμο για μας, που δεν έχουμε την εμπειρία. Εκείνο που με προβλημάτισε σαν Έλληνα είναι αυτό που είπατε, ότι τα αμυντικά προγράμματα, οι αμυντικές εταιρείες εξαρτώνται από την κατεύθυνση που δίνει το κράτος και χρηματοδοτεί, γιατί πραγματικά είναι ένα δημόσιο δομείο. Βλέπουμε λοιπόν μια ανοπρόσαλη πολιτική, η οποία υλοποιήθηκε από το 80 μέχρι το 20 στο ΙΠΑΤ, που δεν μπορέσει να εξασφαλίσει μια στρατηγική. Το ερώτημά μου είναι το εξής. Μπορεί ο ΣΕΚΠΗ να, αν όχι να αποστασιοποιηθεί εντελώς από τις κρατικές προμήθειες, να αναπτύξει μια δική του πολιτική βιομηχανίας όπλων, η οποία στην αρχή να είναι εκτοστρεφής, να αντλήσει τα μεγάλα κεφάλαια από το εξωτερικό και να αρχίσει να κάνει μια βιομηχανία. Δεν ακούει εδώ η Ελλάδα, δεν το προκαλεί το Υπουργείο Άμυνας. Να προκαλέσει λοιπόν, να δημιουργήσει προστιθέμενη αξία με προϊόντα. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί έχω δει μια μεγάλη εταιρεία, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, που φτιάχνει συστήματα νυχτερινής όρασης, η οποία μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Έλληνες λοιπόν, οι οποίοι πουλάνε στον επαιτειακό στρατό, στον αυτό, και το χαίρομαι γιατί, όπως είπατε, είμαστε καινοτόμοι. Και να αγνοήσουμε λοιπόν τις κρατικές προμήθειες, την κρατική κατευθυντικότητα, μέχρι να τυπήσουμε ότι πρέπει να στραφεί υποχρεωτικά να αναπτύξουμε τέτοια όπλα, γιατί πετυχαίνουμε δεκάρια στο εξωτερικό, και εδώ δηλαδή μετά από 40 χρόνια να μην έχουμε κάνει υποστηρίξη στον αεροπλάνο. Αυτό είναι το ερώτημά μου. Αν μπορεί ο ΣΕΚΠΗ να ανεξαρτοποιηθεί από τη συνάντηση με τις κρατικές εντολές ή προμήθειες, σε έναν βαθμό βέβαια, να αντλήσει κεφάλαια από χρηματοδοτήσεις Ευρωπαϊκής Τράπεζας ή το εξωτερικό, να κάνει προϊόντα να τα πουλήσει, ώστε να καταλάβουν όλοι εδώ αυτοί οι οποίοι τυπούν ότι έχουμε ένα δυνατό κεφάλαιο και να στραφούν πλέον να το υποστηρίξουν. Αυτό είναι εδώ. Ευχαριστώ. Ναι, ναι. Εγώ δεν έχω στρατηγική προέλευση. Είμαι χρηματοπιστωτικού χώρου. Η ερώτηση του κ. Πορτοκαλάκη είναι σωστή. Εγώ θα απαντήσω όμως για λογαριασμό σας εν μέρει χρηματοδοτήσεις και αυτό που είπατε δεν υπάρχουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, μόνο από την ελεύθερη αγορά. Και έρχομαι στο συνολικότερο ερώτημα. Πώς χρηματοδοτεί το ΣΕΚ? Το ελληνικό τραπεζικό σύστημα χρηματοδοτεί επειδή ευρύτερο χρηματοπιστωτικό σύστημα δεν υπάρχει. Αυτό πόσο για εσάς είναι πρόβλημα ή όχι? Ξέρω ότι υπάρχει χρηματοδότηση συμβάσεων, αλλά μέχρι εκείνο το σημείο, και αν και αυτές επιτευχθούν εν πάση περιπτώσει, μέχρι εκείνο το σημείο τι γίνεται, πώς χρηματοδοτείται? Συμπληρωματικός αυτό που ρωτάει ο κ. Πορτοκαλάκης. Είναι και ένα από τα πολύ καυτά ζητήματα. Είμαι βέβαιος. Πέραν του. Επιτρέψτε μου να πέραν της πωλήσεως αμυντικών συστημάτων στην αλλοδαπή, υπάρχει δυνατότητα για τις εταιρείες του ΣΕΚ, οι οποίες από ό,τι καταλαβαίνω βέβαιως δεν είναι ενωσίους, είστε ένας ιδιόμορφος σύνδεσμος, έχετε πολλών ειδών εταιρείες. Υπάρχει λοιπόν δυνατότητα για τις εταιρείες σας να πουλήσουν, να δημιουργήσουν πρώτα και να πουλήσουν προϊόντα στον μη στρατιωτικό τομέα εντός εκτός Ελλάδος, με τη λογική της μακροχρόνιας διατηρήσεως κάποιων γραμμών παραγωγής. Και η συνολική προστιθεμένη αξία του ΣΕΚΠΗ, ποια θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι? Ουσιαστικά αυτό που ρωτάω είναι κατά πόσον βασίζεται η παραγωγή σε ακριβές εισαγόμενες πρώτες ύλες. Όσο αυτό είναι πρόβλημα ή δεν είναι, δεν ξέρω. Και τελευταία παρατήρηση, περισσότερο παρά ερώτηση. Αν καλώς καταλαβαίνω, αυτό που ζητάτε είναι μια δομή μιας αναβαθμισμένης υποβολής. Πιο ψηλά. Πιο ψηλά. Άρα, γι' αυτό σας ρωτάω να πάρω ακριβώς αυτή την απάντηση. Άρα, πρακτικώς αυτό που θα χρειαζόταν ως έκτη είναι μια ανεξάρτητη αρχή πολεμικής βιομηχανίας. Αυτό έχει πρόβλημα με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, είναι ή δεν είναι κρατική παρέμβαση?
Κατά την άποψή μου, όχι, αλλά στο ρωτάω πληροφοριακό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, η εταιρεία είναι, καταρχήν να πούμε ότι είναι η Θέον, η οποία είναι ίσως η πρώτη μέσα στους 3 πρώτους στον κόσμο, στο προϊόν της. Και είναι τιμή για την Ελλάδα οι αμερικανικές, οι γερμανικές, οι ελβετικές ενόπλες δυνάμεις και άλλες χώρες να έχουν συστήματά της. Θα σας πω κάτι για να δείτε, κατά την άποψή μου, τον λάθος δρόμο. Αυτή τη στιγμή υπάρχει, νομίζω, ένας διαγωνισμός στην Ελλάδα για αυτά τα προϊόντα και η ελληνική εταιρεία θα συμμετάσχει σαν ίδια, ισότιμη, με ξένες εταιρείες. Εάν γινόταν αυτό στην Αμερική ή στη Γαλλία, δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Στην Αμερική, εάν δεν έχεις έδρα και παραγωγή στην Αμερική, δεν πουλάς. Δεν μπορεί, να μην πω το 100, το 95% των γαλλικών αμυντικών, αυτών που αγοράζουν οι γαλλικές ενόπλες δυνάμεις να παράγεται στη Γαλλία, το αντίστοιχο στη Γερμανία να είναι γερμανικά, στην Αγγλία να είναι αγγλικά, στην Αμερική να είναι αμερικάνικα. Δηλαδή, εκεί πώς γίνεται οι κανόνες. Δηλαδή, για να πάμε τώρα και στο δικό σας. Ο ΣΕΚΠ δεν μπορεί. Ο ΣΕΚΠ είναι ένα σύνδεσμος εταιριών. Είμαστε ένα σωματείο επιχειρηματιών. Έχουμε και τις κρατικές εταιρείες μέσα. Η αμυντική βιομηχανία, σας το ξαναείπα, δεν είναι απλώς βιομηχανία. Είναι και παράγοντας ισχύως της χώρας. Διότι ξέρει αυτός που δίνει τα όπλα ότι ελέγχει και τη χώρα. Άρα λοιπόν, ακόμα και αν έχεις κάτι πάρα πολύ καλό, το πιο πιθανό είναι, λέμε τώρα, να στο αγοράσει. Όπως και η Θέον στην Αμερική λειτουργεί, τα φτιάχνει άλλη εταιρεία εκεί. Δηλαδή πήραν το προϊόν και κατασκευάζουν. Δεν έχουμε την ίδια πρόνοια στην Ελλάδα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και γι' αυτό σας λέω, ξαναλέω, στην Τουρκία νομίζω είναι η Γενική Γραμματεία Αμυντικής Βιομηχανίας, αλλά κατά σύμπτωση στην ετήσια συνέλευση προείστατο πρόεδρος της Τουρκίας, πηγαίνει ο Ερντογάν. Έτσι. Και ο Γενικός Γραμματέας σε όλες τις εκθέσεις, πολλές φορές σε εκθέσεις ανά τον κόσμο που πηγαίνουμε, βλέπει ξαφνικά 30-40 άτομα και νομίζω ότι θα είναι κάποιος υπουργός. Είναι ο επικεφαλής της τουρκικής αμυντικής βιομηχανίας. Χρηματοδότηση. Σε επίπεδο Ευρώπης, η Ευρώπη, επειδή νόμιζε, μας θεωρούσε τρελούς τους Έλληνες που μιλάγαμε για άμυνα, γιατί νομίζαν ότι τα είχαν λύσει όλα, μέχρι που έγινε στην Ουκρανία. Στην Ευρώπη, μέχρι πρόσφατα, δεν υπήρχαν καν προγράμματα αμυντικά, υπήρχαν προγράμματα dual use, διτής χρήσης. Μέχρι και σήμερα δεν χρηματοδοτείται από το τραπεζικό σύστημα η άμυνα. Ευτυχώς άρχισε τώρα το EDF και όλες αυτές οι ενέργειες που για πρώτη φορά είπαμε το European Defense Fund. Δεν ξέρω εάν αυτή η αλλαγή άρχισε, δεν ξέρω αν ήταν συμπτωματικό ή όχι, από το Brexit. Δηλαδή μέχρι τότε η Αγγλία δεν ήταν θετική στο να έχουμε κοινά αμυντικά προϊόντα. Με το που έφυγε η Μεγάλη Βρετανία άρχισαν να κινούνται οι διαδικασίες για να πριμοδοτηθεί αυτός ο τομέας και με την εξέλιξη της Ουκρανίας είδαμε ότι ξαφνικά άνοιξαν τα μάτια τους. Δηλαδή εγώ πήγαινα σαν πρόεδρος στις Βρυξέλλες και δεν υπήρχε καμία αντιμετώπιση για την αμυντική βιομηχανία. Κάτι που έχει αλλάξει την τελευταία τριετία. Δεν είναι τυχαίο ότι οι ελληνικές εταιρείες, κύριε Πτέραρχε, πάνε τόσο καλά στην Ευρώπη. Ξέρετε γιατί? Γιατί εκεί υπάρχει κατεύθυνση, υπάρχει μπούσουλα. Θα μπείτε στο site, θα δείτε πού υπάρχει ενδιαφέρον, πώς θα συμμετέχεις. Αυτό που λέγανε. Υπάρχουν οι κατευθύνσεις, η χρηματοδότηση, τα σχήματα, θα κάνει κάποιος και κάποια ταξίδια, θα μπει σε ομάδες και αυτό γίνεται. Εδώ δεν υπάρχει. Πάμε τώρα σε αυτό που είπατε για την ανταγωνιστικότητα. Οι πρώτες ύλες πάνω κάτω. Η εγχώρια χρηματοδότηση, επειδή είναι ελάχιστες οι εταιρείες που κάνουν αμυγός πολεμικό υλικό, όπως είναι τα ΕΑΣ, η εταιρεία δικιά μου κάνει καλώδια, δεν είναι αμυντικό υλικό. Άλλος κάνει σκάφη, άλλος κάνει ιδιόκτρες, που λέμε, τα οπτικά, τα ηλεκτροοπτικά, τα ηλεκτρονικά. Δεν είναι αμυγός. Αν όμως είχες την ατυχία να έχεις μια εταιρεία που κατασκευάζει όπλα, δεν θα έχεις τεράστιο πρόβλημα. Το ξεπερνάνε οι κρατικές εταιρείες λόγω ότι είναι κρατικές και έχουν συγκεκριμένες τράπεζες. Αλλά πολλές τράπεζες δηλαδή θέλω να πω ιδιωτικές. Η εθνική, ας πούμε, το στηρίζει αυτό και κάποιες άλλες. Ευρωπαϊκό, το πρόβλημα είναι ευρωπαϊκό, δεν είναι ελληνικό. Έτσι. Δηλαδή, η Γαλλική τράπεζα στη Γαλλία χρηματοδοτεί πολεμική βιομηχανία γαλλική, η ίδια τράπεζα σε οποιαδήποτε άλλη ευρωπαϊκή χώρα, μόλις ακούσει αμυντικό, διώχνει την εταιρεία. Δεν τη θέλει. Ανταγωνιστικότητα. Οι πρώτες ύλες πάνω κάτω στην Ευρώπη είναι ίδιες για όλους, δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, πολλές εταιρείες εξάλλου ψωνίζουμε
λόγω ότι δεν υπάρχει στην Ελλάδα, αγοράζουμε πρώτες ύλες από Ευρωπαίους προμηθευτές. Αυτό σημαίνει ότι η ανταγωνιστικότητα για την Ελλάδα είναι θετικό, γιατί έχουμε υψηλής ποιότητας προσωπικό, τεχνικής ποιότητας, και την ίδια στιγμή η μέση ανεπτυγμένη Γαλλία, Γερμανία είναι περίπου από 40 ως 2 φορές το προσωπικό, είναι πιο ακριβό, η εργασία, το labor. Άρα λοιπόν εδώ ανοίγεται μια ευκαιρία για μας, μεγάλη. Το ξέρουν όσοι έχουν σχέση με Γερμανία ή με Γαλλία, με αυτές τις χώρες, και λόγω των τελευταίων κρίσεων, ενώ ας πούμε οι Γερμανοί είχαν οδηγηθεί προς χώρες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ, οι δε Γάλλοι προς χώρες της Βόρειας Αφρικής, ξαφνικά όλοι άρχισαν να καταλαβαίνουν ότι πρέπει η παραγωγή να είναι εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και ΝΑΤΟ. Και αυτό είναι σημαντικό, είναι μεγάλη ευκαιρία για την Ελλάδα σήμερα. Είμαστε ανταγωνιστικοί, είμαστε πραγματικά ανταγωνιστικοί. Γι' αυτό και έχουμε αυτές τις επιτυχίες. Και κλείνω πάλι σε εσάς. Ατομικά έχουμε επιτυχημένες εταιρείες ελληνικές, είτε υποκατασκευαστικές, είτε που κατασκευάζουν μικρά συστήματα. Για να μπει σε κάτι μεγάλο, θέλεις και πολύ ισχυρή κυβερνητική απόφαση, αλλά κατά πάσα πιθανότητα θέλεις και συνεργασία χώρων. Να προσθέσω κάτι, αν μου επιτρέπετε, κύριε Πρόεδρε. Σε αυτό που είπατε για την πολύ επιτυχημένη εταιρεία, την Θέων, που ανέφερε το όνομά της. Υπάρχει και εταιρεία η οποία παράγει τουλάχιστον 100 υλικά το Ραφάλ, τα παρήγαγε και τα παράγει στην παγκόσμια λυσίδα και αγνοήθηκε εντελώς. Αγοράσαμε Ραφάλ και η συγκεκριμένη ελληνική εταιρεία είναι στην παγκόσμια αγορά και ούτε καν αναφέρθηκε, ούτε καν. Δεν στηρίζω την εταιρεία, στηρίζω το όλο κλίμα και το πνεύμα το οποίο υπάρχει. Είναι μέγα λάθος να μην έχουμε ούτε βίδα. Το λέω και πονάω γι' αυτό, γιατί δεν είναι δυνατόν να σπάει σκέλος τον Ραφάλ και να το στέλνουμε στην Γαλλία. Το λέω τελείως ομά, αυτό πρέπει να αλλάξει άρδιν. Είναι αδιανόητο αυτό το οποίο συμβαίνει. Συγγνώμη που το εκφράζω, το γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Το γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Έτσι. Και επειδή είναι σαν φωνή βοόντος σε διερήμο, έχω σταματήσει να φωνάζω, γιατί πλέον αγνοήθηκα παντελώς. Πονάω όμως πάρα πολύ. Και συγγνώμη που παίρνω το λόγο με αυτό το ύφος, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Πρέπει να μας προβληματίσει πάρα πολύ σοβαρά, κύριε Πρόεδρε. Και θα πω το εξής. Αλλά... Όχι, εκτιμώ ότι υπάρχουν πρωτοβουλίες που νομίζω μπορούμε να πάρουμε από κοινού. Ποιοι? Οι αμυντικές βιομηχανίες, άνθρωποι οι οποίοι πονέσανε και πονάνε, γνωρίζουν, να καθίσουμε γιατί να μην προβληματιστούμε όχι στο τι καινούριο θα φτιάξουμε μόνο, το πώς θα υποστηρίξουμε αυτά τα οποία δεν υποστηρίζουμε. Ξεκινώντας από τα Ραφάλ, μπορούμε να κάνουμε μια μελέτη, να δείξουμε στους κυβερνώντες τι πρέπει να κάνουμε. Μπορούμε να την κάνουμε. Και εκεί είναι ο τρόπος. Είναι δοκιμασμένος. Για ποιο λόγο όμως το αγνοούμε? Αυτό πραγματικά μας προβληματίζει πάρα πολύ. Έτσι, δεν μιλάμε για αμυντική ισχύ. Έτσι. Δεν έχει κάνει αεροπορία, αυτή τη μελέτη. Την έχει κάνει η αεροπορία. Την έχει δοκιμάσει η αεροπορία. Και είναι εκεί. Και είναι εκεί. Γιατί δεν βγαίνετε να το πείτε? Δεν ακούγεστε. Γιατί δεν βγαίνετε να το πείτε? Εδώ ακούνε. Οι άλλοι δεν ακούνε. Όταν είπα προηγουμένως ότι έχουμε καταθέσει προτάσεις εγγράφως σε όλα τα επίπεδα, τις πετάξανε στο καλάθι των αχρήστων. Συγγνώμη πάλι που μιλάω έτσι. Και είναι λυπηρό, πραγματικά λυπηρό. Ποιοι είναι αυτοί που τις πετάξανε? Γιατί το να είμαστε πρόσωποι δεν καταλήγουμε κάτι. Ποιοι είναι αυτοί που τις πετάξανε? Δεν είμαστε καθόλου πρόσωποι. Επώνυμα τα είπα. Και ενυπογράφως τα είπα. Στον κάθε κυβερνώντα που πέρασε και υπάρχει. Στον κάθε υπουργό που πέρασε και υπάρχει. Στις επιτροπές των αμήνης που υπάρχουν επίσης. Συγγνώμη που μιλάω έτσι, αλλά κάποτε πρέπει να καταλάβουν ότι όταν λέμε κάτι δεν τα λέμε στον αέρα. Ας προβληματιστούν λιγάκι, ας δώσω και μία απάντηση και έρχομαι εδώ στο τραπέζι. Κύριε Πρόεδρε, είστε διατεθειμένοι να κάνουμε μια κοινή ομάδα να υποβάλουμε προτάσεις? Συγγνώμη, το θέτω έτσι. Είστε? Το ΕΛΙΣΜΕ διατίθεται. Έτσι, ως φορέας. Με μεγάλη χαρά. Ξέρετε κάτι? Όση εμπειρία διαθέτεται. Εσείς και εμείς μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλετε. Έτσι, εννοείται ότι πάντα μέσα στα πλαίσια αυτά που συζητάμε, γιατί εσείς και εμείς κινούμαστε στη λογική. Ακριβώς. Αυτά έχουν
είναι, το ξαναλέω, έλλειψη παιδείας βιομηχανικής. Κάποτε στην Ελλάδα, και να μιλήσουμε το 50, το 60, βλέπετε ότι υπήρχε κατεύθυνση από όλες τους κυβερνώντες τότε να αναπτύξουν τεχνογνωσία και βιομηχανία. Δεν υπάρχει. Δεν το βλέπετε πουθενά σήμερα σε τίποτα. Δεύτερον, ίσως είναι και ένα θέμα ότι πολλές φορές οι πολιτικοί προϊστάμενοι θεωρούν ότι θα χάσουν κάποια εξουσία. Εγώ τι λέω, το Υπουργείο μας, το Υπουργείο Άμυνας, πάρα πολλές φορές έχουμε σήμερα υπουργό, υφυπουργό, γενικό γραμματέα. Δεν είναι το πρόβλημα να δημιουργήσουμε κι άλλο, γιατί κάποια στιγμή στη Βουλή είχα ερωτηθεί να δημιουργήσουμε κι άλλο υπουργείο. Όχι. Δώστε σε έναν άνθρωπο αυτή την αρμοδιότητα. Να υπάρχει υπευθυνότητα, γιατί μόνο όταν είναι αρμόδιος, να αρχίσει να έχει στελέχη. Πώς έχουμε στελέχη αρμόδια για το ΕΣΠΑ, για άλλους τομείς. Και δεν θα ήταν και άσχημο, επειδή νομίζω ότι σε αυτό συμφωνούν όλα τα κόμματα. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο ενέχει πολιτική. Όλοι συμφωνούν στο να υπάρχει εγχώρια παραγωγή και ανάπτυξη. Να πάρει και, όπως είναι η Γραμματεία των Δημοσίων Εσόδων, να είναι ένα όργανο που ο προϊστάμενος είναι κοινής αποδοχής. Να μπουν στελέχη όχι μόνο από το στρατό, αλλά να μπουν και στελέχη, γιατί οι στρατιωτικοί πρέπει να είναι μέσα, με τη λογική ότι καταλαβαίνουν τι είναι το προϊόν. Απ' την άλλη μεριά πρέπει να έρθουν και άνθρωποι που έχουν σχέση από τη βιομηχανία. Πολλές φορές δεν το καταλαβαίνει. Είμαστε σε άλλους χώρους. Όπως δεν καταλαβαίνουν και οι βιομηχανίες τι σημαίνει ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή, λέει ο άλλος κατεύθυνση. Ναι, αλλά πώς θα σου δώσει. Πώς ξέρει ποιος είσαι και θα έρθει η αεροπορία να σου πει, ας πούμε, τα κρίσιμα πράγματα. Αυτό λοιπόν, γι' αυτό σας λέω, θέλουμε δομή. Να έχει ανθρώπους που να έχουν εμπειρία από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από το ΝΑΤΟ. Μετά, νομική. Το μεγαλύτερο ανασταλτικό κομμάτι στην ανάπτυξη της αμυντικής βιομηχανίας είναι να μην πω οι άνθρωποι, αλλά η θέση των νομικών του Υπουργείου Άμυνας φοβική. Μην κάνουμε αυτό, θα μας πούνε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μην κάνουμε το άλλο, θα μας πούνε. Όσες φορές πήγαμε στο Υπουργείο Ανάπτυξης, μας λέγανε το αντίθετο. Γιατί δεν παίρνετε παραπάνω λεφτά, γιατί δεν λέτε αυτό. Γιατί οι άνθρωποι του Υπουργείου Άμυνας, οι νομικοί, προέρχονται από στρατιωτικές σχολές και έχουν άλλη λογική. Δεν φταίνουν αυτοί, δεν είναι εδώ, ούτε υπάρχει καμιά συνωμοσία. Εγώ δεν πιστεύω κάποια συνωμοσία να μας κρατήσουν πίσω, γιατί εμείς τα κάναμε. Οι απλές απαντήσεις είναι απλό. Δεν ασχολείται κανείς. Ναι. Ήθελα απλώς να πω σε συνέχεια αυτό που δεν βγάζουμε ούτε βίδα που ακούστηκε, ότι πάρα πολλά τα υλικά όσοι γνωρίζουν το χώρο των ενόπλων δυνάμεων, είτε είναι αυτά βίδες, είτε είναι μικρά συστηματάκια ή ακόμα και ένα τσιπάκι που συνήθως μπαίνει σε ένα black box για να μην μπορείς εσύ να επέμβεις κλπ. Αυτά μπορεί να κάνουν και μήνες να έρθουν απ' έξω και πανάκριβα. Και μέχρι τότε δεν το έχεις το σύστημα που του λείπει αυτό. Έτσι, αυτό σημαίνει εξάρτηση απ' έξω. Ναι. Κύριε το μικρόφωνο. Είναι ο Αντιτέρας Σκαρλάτος. Ναι, κύριε Σκαρλάτο, καλή μας, το ξέρει. Αλλά πάρτε το μικρόφωνο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Και πράγματι χαίρομαι για τον ενδιαφέροντα διάλογο που υπάρχει για τις απόψεις στην παρέα μας. Τα ίδια λέμε, κύριε Πρόεδρε, για 20 χρόνια τώρα. Τι έχει αλλάξει. Τι έχει αλλάξει. Προσπαθώ να δω τι έχει αλλάξει. Και επαναλαμβάνουμε τα ίδια. Διότι δεν υπάρχει, κατά τη γνώμη μου, συνέπεια και συνέπεια. Αρχίζουν εξοπλισμοί στις ένοπλες δυνάμεις. Δώστε λεφτά. Δίνουμε λεφτά. Μετά το ξεχνάμε για 10-15 χρόνια και απαξιώνονται τα σχέδια τα απαξιώνονται τα ελικόπτερα, απαξιώνονται τα πυροσβεστικά, απαξιώνονται τα πάντα. Πού είναι το ενιαίο μεσοφόρτες λοιπόν. Υπάρχει. Οι αποφάσεις που παίρνονται για τους εξοπλισμούς είναι αποσπασματικές και επιλεκτικές. Με πρωτεύοντα παράγοντα στην απόφαση στο πολιτικό κομμάτι. Και τι σχέση θα έχουμε με τη Γαλλία ή με την Αμερική. Συζητήθηκε ποτέ ο παράγοντας αμυντική βιομηχανία στην απόφαση. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω, γι' αυτό και μείνανε όλες μας οι εταιρείες απ' έξω από τις τελικές. Οι αποφάσεις ήταν καθαρά πολιτικές.
Λοιπόν, εάν δεν υπάρξει ένα πρόγραμμα μεσοπρόθεσμο, μακροπρόθεσμο, με συνέχεια και συνέχεια, ούτως ώστε και η ιδιωτική βιομηχανία και η κρατική βιομηχανία να μπορέσει να κάνει τους προγραμματισμούς και να παραγάγει αυτά τα οποία χρειάζεται, πρωτευόντως ο τόπος μας και η συλλογία να δούμε τις εξαρτήσεις. Διότι θα κάνω μια απλή στον πρόεδρο. Ποια ήταν τα έσοδα από τις εξαγωγές? Πιο κοντά το μικρόφωνο, δεν ακούνε. Ποιο ήταν το income από τις εξαγωγές, το ετήσιο? Στο ακριβές, όχι μειον, έχουμε. Υπάρχει ανάπτυξη. Και έχουμε παρελθές. Κοιτάξτε. Δεν είμαστε ικανοποιημένοι σε σχέση με τις προμήθειες που έγιναν. Ότι είναι πολύ περισσότερες το έργο που έχει η αμυντική βιομηχανία σήμερα από αυτό που είχε πριν από 2 χρόνια είναι. Αλλά θα έπρεπε να είναι πολύ περισσότερο σε σχέση με τις προμήθειες τις πολύ μεγάλες που έγιναν. Μα έχουμε παραδείγματα κλασικά στη γειτονιά μας. Κλασικά παραδείγματα. Βλέπουμε το γείτονα. Συμμετέχει στο μεταφορικό αεροπλάνο M400. Από την αρχή. Στο F-35. Από την αρχή. Στα αεροπλάνα μαθητικής συνεργασίας. Μπαίνει μέσα στους Ισπανούς. Στα ελικόπτερα μπαίνει μέσα στους Εγγλέζους. Δηλαδή, ξεκινάει από την αρχή στα προγράμματα, ούτως ώστε να πάρει ο έργος και να συνεχίσει. Εμείς ερχόμαστε άλλοι συντονιστές, φέρουμε αυτό από ράφι, από το ίδιο πέρα, με συγχωρείτε, δεν θα πάρουμε για τις ιδιωτικές και τις κρατικές. Θέλει συνέχεια και συνέχεια. Ήρθε ο Άκης, όταν 10 χρόνια δεν είχε υπάρξει τίποτα, ψωμίσαμε. Από το, πότε ήταν τότε, το 96 μέχρι το 2000. Και συνεχεία τα ξεχάσαμε. Μετά τα ξεχάσαμε ακόμη περισσότερο και τώρα ξαναρχίσαμε επιλεκτικά να ψωνίσουμε. Χωρίς να σκεφτόμαστε την βιομηχανία. Μπορούμε να συζητάμε συνέχεια, αλλά θα γυρνάμε γύρω-γύρω. Εγώ να σας πω λίγο το αισιόδοξο. Υπάρχει ένα αισιόδοξο κομμάτι. Επιτρέψτε, όχι, να σας πω πώς η ανταγωνιστικότητα, ο ανταγωνισμός μάλλον, φέρνει αισιόδοξο. Για το πρόγραμμα των κορβετών, που αυτή τη στιγμή έχουν επιλεγεί 2 υποψήφιες κορβέτες, και οι 2 θα τις κατασκευάσουν στην Ελλάδα. Αυτό γιατί δεν το κάνουν για κάποιο λόγο ότι μας αγάπησαν ή είναι φιλέλληνες, προκειμένου να πάρουν τη δουλειά, ξαφνικά ξεπερνάνε το 30%. Γιατί όταν κατασκευαστεί το πλοίο εδώ, θα ξεπεράσουν το 30%. Αυτό γιατί το λέω? Όταν έρχεται η Fincantieri και η Naval Group, η Γερμανία και η Γαλλία, και προκειμένου να πάρουν 3 καράβια ή 4, σου λέει Ιταλία και Γαλλία, συγγνώμη, Ιταλία και Γαλλία. Και για να πάρουν 4 καράβια ή 3, σου λέει θα κάνουμε 1 στη χώρα για να εκπαιδευτεί το προσωπικό μας, και είναι σωστό, και τα υπόλοιπα στην Ελλάδα. Και μιλάμε για και τα 2 καράβια είναι τελευταίας τεχνολογίας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η δυνατότητα υπάρχει. Δεν έχουμε συγκεκριμένη πολιτική βούληση, όχι για κάποιον άλλο λόγο, γιατί δεν το έχουν ακόμα, πώς να το πω, καταλάβει. Ενώ αν υπήρχε όταν φεύγει ένας υφυπουργός και έρχεται ένας άλλος στη θέση του, έχει από κάτω ένα επιτελείο, στρατός, γι' αυτό λέμε ότι το Υπουργείο Άμυνας είναι το καλύτερο Υπουργείο, γιατί ναι, εδώ δεν υπάρχει κάποιος που να ενημερώσει ότι ξέρετε σε αυτό το πρόγραμμα έχουν υποσχεθεί να κάνουμε αυτό. Γι' αυτό το λέω και το ξαναλέω. Εντός Υπουργείου Άμυνας, γιατί έχουμε επαφή με όλα τα κόμματα και υπήρχαν διάφορες απόψεις. Να γίνει γενική γραμματεία στο Υπουργείο Οικονομικών, όχι, είναι λάθος. Είναι πολύ ειδικού χαρακτήρα η αμυντική βιομηχανία. Μέσα στο Υπουργείο Άμυνας, ένας γραμματέας, υφυπουργός, το μόνο που εγώ θα θεωρούσα που θα μπορούσε να γίνει, εκτός αυτού, να γίνει μια γενική γραμματεία στον Πρωθυπουργό, τουλάχιστον όπως είχε γίνει για την πληροφορική, για τα πρώτα χρόνια, για να προχωρήσει και να σπάσει τυχόν κολλήματα στον δρόμο. Εάν δεν γίνει αυτό, ό,τι άλλο και να λέμε θα συνεχίζουμε. Γι' αυτό και ως έκτη έχουμε γίνει βαρετοί. Ελπίζουμε ότι χτυπώντας συνεχώς το βράχο κάποια στιγμή θα σπάσει. Αυτό είναι το κύριο. Υπάρχουν πάρα πολλά δευτερεύοντα. Το κύριο είναι επιτέλους να υπάρξει δομή και θεσμικό πλαίσιο και στρατηγική. Ένα χαρτί που να λέει η λευκή βίβλος των Τούρκων. Σε όλες τις χώρες λένε είμαστε εδώ και θέλουμε να πάμε εκεί. Τα βήματα θα είναι αυτά και θα κάνουμε αυτά. Είναι απλά πράγματα. Δεν είναι κάτι. Το Βέλγιο. Αν θέλετε, υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις
Και δεν πρέπει να... Αυτό να πω και Ναι. Ο στόχος ποιος είναι? Να μπει στην κατασκευή, στην ανάπτυξη της εταιρείας. Δεν ακούγεται τώρα. Δεν ακούνε αυτοί από εδώ ηλεκτρονικά. Το Βέλγιο διαπραγματεύεται 3 χρόνια, 4 για να πάρει τα Ραφάλ. Με στόχο ποιο? Να μπει στη σχεδίαση, ανάπτυξη, κατασκευή της 6ης γενιάς αεροσκάφων. Και συνεχίζει τις διαπραγματεύσεις για να κερδίσει αυτά τα οποία θέλει, προκειμένου να πάρει την απόφαση. Κύριε Παρασκευάκο, την ερώτησή σας. Ροζαλία, ερωτήματα τα οποία μου καλύψανε. Μου καλύψανε ο κ. Παπακαλάκης, ο κ. Σκαβλάτος και ο κ. οι παριστάνοι. Αυτά που έχουμε αφομείνει είναι ποιες δεξαμενές έχετε εσείς που προσλαμβάνετε τους επιστήμονές σας. Και αν οι καλοί επιστήμονες που έχουμε μπορούν να κρατήσουν στα ελληνικά δεδομένα να τους πληρώσουν ή θα τους πάνε προς την Αμερική, στην Ιταλία, στην Γερμανία ή προς άλλες κατευθύνσεις. Έχετε αυτή τη δυνατότητα λόγω της μικρής εμβέλειας που έχετε εσείς. Εκεί έχουν πραγματικά μεγάλη απασχόληση, οπότε μπορούν να πληρώσουν και περισσότερα. Σας ευχαριστώ. Θα σας πω το εξής οξύμορο που είναι μια ιδιαιτερότητα της χώρας μας. Είναι πολύ πιο δύσκολο να βρεις τεχνικούς για τη γραμμή παραγωγής παρά στελέχη με 3 μάστερ και 2 PhD. Εάν βάλετε μια αγγελία για μια θέση στη γραμμή παραγωγής ηλεκτρονικών, δεν θα σας απαντήσει κανείς. Αν ζητήσετε προϊστάμενο στον ποιοτικό έλεγχο ή στην ανάπτυξη, έχουμε η Ελλάδα, και αυτό είναι το κρίμα. Έχουμε πάρα πολλούς επιστήμονες, υπάρχει ενδιαφέρον. Βλέπετε ότι βγάζουμε πέρα σε ερευνητικά. Αυτά στην Ευρώπη τα προγράμματα περισσότερα είναι R&D. Και είμαστε στην 5η θέση. Και τα πανεπιστήμια και εταιρείες. Δεν έχουμε αυτό το πρόβλημα. Όχι ότι είναι όλα λυμμένα, αλλά δεν είναι αυτό το κύριο πρόβλημα. Πιο πολύ είναι το μεσαίο προσωπικό και κατώτερο, που τα σχολεία μας βγάζουν ανθρώπους για να πάνε όλοι να μπουν στα πανεπιστήμια και μετά όταν έρχονται δεν έχουν καμία τεχνική εκπαίδευση για δουλειά. Αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα που έχουν όλη η βιομηχανία, όχι η αμυντική. Αυτό μου θύμισε τον κύριο, αν θυμάται, ο κύριος Πορτοκαλάκης το καλοκαίρι στην Κέρκυρα που είχαμε στο πλαίσιο ενός συνεδρίου. Μας έλεγε ο κύριος Παπαϊλιού από τη Γερμανία, καθηγητής, ότι εκεί η τεχνική κατάρτιση είναι επίπεδου πανεπιστημίου. Πολυετής, σοβαρότατη και αυστηρότατη. Περνάς δηλαδή πολύ δύσκολα για να γίνεις τεχνικός. Σταματώ. Ο κύριος Μαλδαβίνας μπορεί να προετοιμαστεί και την ερώτησή του. Ναι. Ο κύριος Θοδωράκης να αποδεσμεύσει τη φωνή. Ναι, ακούγομαι. Οκ. Ναι. Ευχάριστα όσο αυτά ακούσαμε απόψε από τον κύριο Ροζολή. Εγώ θα ήθελα να αναφέρω κάτι και θα ήθελα τη γνώμη του, το σχόλιο του. Πριν ξεκινήσουν οι βομβαρδισμοί στη Ιουγκοσλαβία, ο πρόεδρος Μιλόσεβιτς κάλεσε τον Έλληνα πρέσβη τότε στο Βελιγράδι και του είπε το εξής, ότι εδώ σε λίγο θα γίνει η γης μαδιά μου. Εγώ θέλω να μεταφέρω την αμυντική βιομηχανία στην Ελλάδα και εσείς να αποκομίσετε και ωφέλη από την τεχνογνωσία που θα σας δώσουμε κτλ. Βέβαια, ο πρέσβης του είπε ότι εγώ δεν είμαι αρμόδιος να απαντήσω, αλλά ο προϊστάμενός μου. Και το ίδιο βράδυ ο κύριος πρέσβης ήταν στο Μέγαρο Μαξίμου και ανέφερε την συνομιλία του στον τότε πρωθυπουργό Μητσοτάκη. Ο πρωθυπουργός λέει να καλέσουμε τον αρχηγό ΓΕΘΑ να μας πει γι' αυτό. Πράγματι, λέει, καλέσανε τον αρχηγό ΓΕΘΑ, ο οποίος τους είπε να δούμε τι θα πούνε οι Αμερικάνοι. Ο κύριος πρέσβης σταμάτησε εκεί. Δεν αναφέρθηκε παρακάτω. Αυτό το περιστατικό ανακοινώθηκε πριν από μερικούς μήνες σε παρουσίαση βιβλίου από τον ίδιο τον κύριο πρέσβη, και ήταν ο κύριος Ελευθέριος Καραγιάννης, που είπε δεν με δεσμεύει πλέον το πρωτόκολλο να σας αναφέρω αυτό το περιστατικό. Εκτός από παθογένειες, μήπως υπάρχει κάποια συμφωνία διαχρονική με την πεφωτισμένη Δύση, με οποιαδήποτε κυβέρνηση υπάρχει στην Ελλάδα, να καθόμαστε στα αυγά μας?
Θα το πείτε εδώ για τους Λοιπόν, σύνοψη της ερωτήσεως. Αναφέρθηκε ο κύριος Μαλταβίνα σε κάτι που ισχυρίζεται ότι άκουσε από πρώτο χέρι από τον πρέσβη το 1991 πριν τους βομβαρδισμούς στην Ιουγκοσλαβία, από τον τότε πρέσβη Καραγιάννη, ο οποίος λέει ούτε λίγο ούτε πολύ ότι το πρότειναν οι Ιουγκοσλάβοι να μεταφερθεί η βιομηχανία δεδομένων των προοπτικών βομβαρδισμών μέρος της βιομηχανίας στην Ελλάδα. Είπε ο πρέσβης θα το μεταφέρω στον Πρωθυπουργό, τότε τον πατέρα Μητσοτάκη, και τέλος πάντων εκ μέρους της Ελλάδος υπήρξε αναστολή εν ώψη του τι θα πούν οι Αμερικάνοι κλπ. Οπότε το ερώτημα είναι γιατί πάντα καθόμαστε στα αυγά μας και δεν αναλαμβάνουμε πρωτοβουλίες. Ευτυχώς για τους Ιουγκοσλάβους που δεν αποδέχτηκε ο Πρωθυπουργός, γιατί αν είχε έρθει θα είχε καταρρεύσει και η βιομηχανία τους. Γιατί το πρόβλημά μας δεν είναι ότι οι Ιουγκοσλάβοι φτιάχνουν μια τρομερή τεχνολογία, τα ίδια μπορούν να φτιάξουν και στην Ελλάδα. Απλά οι Ιουγκοσλάβοι πουλάνε. Και για να πουλήσεις δεν μπορεί να πας με το σταυρό στο χέρι σαν μια κρατική εταιρεία. Πρέπει να έχεις και να αγοράσεις πρώτες ύλες όπως πρέπει και να έχεις αντιπροσώπους κτλ. Το ένα. Όσο για το άλλο, θα μας βόλευε να πούμε ότι μας έχουν βάλει στόχο, αλλά δεν μπορεί μόνο την Ελλάδα. Γιατί όλες οι άλλες χώρες κινούνται στην αμυντική βιομηχανία. Δεν είναι ότι είμαστε πίσω σε αυτό το τομέα. Δεν μας βάζει κανένας φρένο, στο χέρι μας είναι, γιατί με την ίδια λογική γιατί δεν σταμάτησαν την κατασκευή των Leopard στη Μέτκα ή στη Sunlight στη Θράκη. Σχεδόν όλα τα υποβρύχια του κόσμου, τα πυρηνικά υποβρύχια της Γαλλίας έχουν μπαταρίες από τη Sunlight. Άρα, όπου υπάρχει και αυτό έγινε, άρχισε από μια υποχρέωση λόγω ενός εξοπλιστικού και συνεχίστηκε. Για να μην λέμε ότι είναι μόνο σκάνδαλα. Άρα και η δυνατότητα υπάρχει. Αυτό που μας λείπει και μας λείπει σαν λαός είναι η οργάνωση και η συγκεκριμένη παιδεία στη βιομηχανία που μας λείπει σε όλο το βιομηχανικό τομέα, και αυτό λέει και ο ΣΕΒ. Να μπούμε στις ερωτήσεις που έχουμε στο chat. Ο κύριος Πάπας Γεώργιος λέει: ποιοι οι λόγοι που τόσα χρόνια οι κυβερνήσεις δεν ασχολούνται με αυτό το θέμα? Προτιμάμε δηλαδή να δίνουμε δις αλλού και να μην υποστηρίζουμε τα δικά μας? Είναι αυτό που λέμε συνεχώς. Ναι, δεν είναι δικά μας. Να καταλάβουν ότι η συμμετοχή έχει όφελος και στον προϋπολογισμό και στην απασχόληση και στην εθνική ισχύ. Τώρα που ψάχνουμε για ανάπτυξη, νομίζω ότι θα είναι ένας θεμελιώδης αναπτυξιακός πυλώνας. Αυτό λέω. Θα περάσω στον κύριο Φωτίου, που μάλλον είναι θέση όχι ερώτηση. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Ζωλή, για την παρουσίαση των απόψεων του ΣΕΚΠΗ και προβληματίζουμε, όπως και ο κύριος Τέραχος, γιατί και τι είναι αυτά που εμποδίζουν την εξέλιξη αμυντικής βιομηχανίας, καθώς διαβάζουμε ότι είναι και η τεχνογνωσία και οι πρωτοβουλίες σας δεν λείπουν. Είναι καθαρά τα κάτω από το τραπέζι οικονομικά ανταλλάγματα. Ευχαριστώ. Είναι θέση του κυρίου Φωτίου. Και αυτό ακόμα θέλω να το απαντήσω. Ακόμα και αν λειτουργούμε σε κάτω από το τραπέζι συνθήκες, στα 10 δις που πήραμε μέχρι τώρα, το 30% είναι 3 δις. Αν πέφτανε 3 δις, αν λειτουργούσαμε κάτω από το τραπέζι στα 3 δις στην Ελλάδα, καταλαβαίνετε, το 10% είναι 300 εκατομμύρια. Δεν είναι ούτε αυτό. Είναι απλές οι απαντήσεις. Η κυρία Βικτόρια Κοκάρα, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω ποια είναι η άποψή σας περί της απόκτησης πυρηνικών όπλων. Δεν θα έπρεπε η Ελλάδα ως μικρή χώρα με έναν συνεχόμενο μειωμένο πληθυσμό να έχει αυτή τη δυνατότητα? Δεν αφορά την αμυντική βιομηχανία, αλλά θα σας απαντήσω, η άποψή μου είναι ναι. Το Ισραήλ δεν είναι τυχαία. Οι μικρές χώρες, όταν έχεις να αντιμετωπίσεις μια χώρα που είναι 10 φορές μεγαλύτερη και μεγαλώνει με ρυθμούς, κανονικά σαν αποτροπή, γιατί δεν νομίζω ότι ο σκοπός θα ήταν ναι. Και είχαν γίνει στο παρελθόν κάποιες σκέψεις. Και εγώ θα έλεγα να αποφασίσει το κράτος πρώτα να κάνει εργοστάσια παραγωγής πυρηνικής ενέργειας και μετά συζητήσουμε τα όπλα. Ο κύριος Τατάρογλου, καταρχάς να ευχαριστήσω το ΕΛΙΣΜΕ για την διοργάνωση ημερίδας και τον κύριο πρόεδρο του ΣΕΚΠΗ, τον αγαπητό Τάσο, για την πολύ χρήσιμη παρουσίαση. 2 σύντομες ερωτήσεις προς τον κύριο Ζωλή. Σε συνέχεια των αναφορών του για ανάγκη αναμόρφωσης του θεσμικού πλαισίου στον τομέα της άμυνας. Ποια είναι η αντίδραση των αρμοδίων φορέων στις προτάσεις της αμυντικής βιομηχανίας για δημιουργία των απαιτούμενων δομών, π.χ. Υφυπουργείου? Δεύτερον, την μέρος των προσπαθειών τα τελευταία χρόνια για διαμόρφωση κάποιας στρατηγικής για την αμυντική βιομηχανία ήταν και η υιοθέτηση από το ΙΠΕΘΑ της Εθνικής Αμυντικής Βιομηχανικής Στρατηγικής. Βοήθησε και σε ποιο βαθμό η ΕΑΠΣ την αμυντική βιομηχανία στην επίδειξη των στόχων της? Ευχαριστώ πολύ.
Το αποτέλεσμα των ενεργειών το βλέπουμε. Το τίποτα. Η ΑΒΣ ήταν ένα κείμενο που μετά από πολλά χρόνια φτιάχτηκε, ένα θετικό κείμενο, αλλά παρέμεινε ένα κείμενο. Τι εννοώ? Οι άνθρωποι που είναι στο Υπουργείο, οι ένστολοι, ακολουθούν τον νόμο περί προμηθειών. Όταν εμείς συζητήσαμε το ουσιαστικό, η ΑΒΣ να γίνει μέρος του νόμου, άρα να είναι μέρος της αξιολόγησης, αυτό το Υπουργείο δεν το έκανε. Άρα αυτή τη στιγμή η ΑΒΣ είναι ένα πάρα πολύ καλό ευχολόγιο. Η κυρία Παναγιωτοπούλου ζητάει το λόγο, αν να ανοίξω το μικρόφωνο στην κυρία Παναγιωτοπούλου. Κύριος Θεοδωράκης. Ναι, νομίζω με ακούτε. Ναι. Με ακούτε, ευχαριστώ, τον έχει ανοίξει. Χαίρετε. Έχω ασχοληθεί με προγράμματα εκπαίδευσης των νέων και θέλω να σας πω ότι η ΓΕΚΑ Τέρνα δημιούργησε μεταπτυχιακό σχετικά με τις δραστηριότητες της. Ίσως θα πρέπει να κάνετε μια συνεργασία με ειδικούς φορείς, γιατί τώρα έχει τέλος πάντων πάψει η δαιμονοποίηση των σχέσεων παιδείας και βιομηχανίας, την οποία ξέρετε ότι υπήρχε για πολλά χρόνια. Μήπως μπορείτε να κάνετε κάποιες ειδικές συμφωνίες για εκπαιδεύσεις, αν δεν έχετε κάνει, και σε περίπτωση που δεν έχετε κάνει, θα μπορούσε το ΕΛΙΣΜΕ, σαν ένα Center of Educational Excellence, γιατί είναι αυτό, να δημιουργήσει ένα contact, ας πούμε, μεταξύ πανεπιστημίων και ΣΕΚΠΗ για να προχωρήσετε τους εκπαιδευτικούς σας στόχους. Το ένα είναι αυτό, θέλω να ολοκληρώσω γιατί έχω κι άλλα. Ήμουνα παρούσα, είμαι και υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων του ΕΛΙΣΜΕ στο ΔΣ και στο ΔΣ για να πω και κάτι. Ήμουν λοιπόν στην ΤΙΦΕΑ και παρακολούθησα την ομιλία που κάνατε προς τον Υπουργό Ανάπτυξης και είχατε θέσει προσωπικά αυτό το θέμα. Ήσασταν εσείς ο μιλητής. Δεν ξέρω αν το θυμόσαστε. Ναι. Λοιπόν, σας είχε δώσει μία απάντηση ότι ανήκει στις προτεραιότητες του Πρωθυπουργού να ασχοληθεί με αυτό το θέμα. Εσείς είχατε προτείνει ή να πάει μια γραμματεία στο Υπουργείο Ανάπτυξης είτε στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, αλλά βλέπω μια μετατόπιση σήμερα στη θέση σας, ίσως να ανήκει, λέτε, στο γραφείο Πρωθυπουργού. Εν πάση περιπτώσει, φάνηκε τότε ότι αυτό το θέμα θα κοιταχτεί. Αλλά, και θέλω να ολοκληρώσω, κατάλαβα δύο πράγματα από αυτά που έχετε πει. Είναι άλλο οι προμήθειες, οι οποίες δεσμεύονται από τις νομικές διαδικασίες περί ελάσσονος προσφοράς και ειδικότερης προσφοράς, γιατί βλέπω παρενθετικώς έχει κάθε μέρα επίσκεψη το αρμόδιο τμήμα του ΙΕΘΑ από προμηθευτές που παρουσιάζουν τα προϊόντα τους. Κάθε μέρα αυτό το πράγμα γίνεται και το ξέρετε πολύ καλά. Πάνε και παρουσιάζουν και τα λοιπά, γίνονται διαγωνισμοί και με βάση τις προσφορές όταν θέλουν κάτι, εκείνη την ώρα το παίρνουν. Δηλαδή δεν κάνουν αυτό που λέτε εσείς, την μακροπρόθεσμη επένδυση, η οποία όμως απαιτεί και να δοθούν κεφάλαια για να αναπτυχθεί η ιδιωτική βιομηχανία από μέρους του δημοσίου. Πράγμα το οποίο, πριν φαίνεται, προσκρούει και στις διατάξεις, όπως είπατε προηγουμένως, περί προμηθειών. Άλλο είναι οι παραγγελίες, όπου μπαίνουν μέσα οι εταιρείες, από ό,τι είπατε, αλλά και άλλο οι προμήθειες. Το θέμα είναι ότι υπάρχει εδώ πέρα ένα θέμα χρηματοδότησης ιδιωτικών εταιριών. Υπάρχει ένα τέτοιο θέμα, δηλαδή, γιατί πώς θα εξηγήσουμε το ότι αυτή τη στιγμή αναπτύσσονται με τα ναυπηγεία. Πώς εξηγούμε ότι γίνεται αυτή η προσπάθεια σε κάτι που είναι υπό την αιγίδα του ή κρατικό, αλλά στο ιδιωτικό δεν φαίνεται. Είναι πολλά αυτά που σας λέω μαζεμένα, αλλά αν μπορείτε να τα συγκρατήσετε θα ήμουν πολύ ευχαριστημένη να μου απαντήσετε σε μερικά από αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Για τους παρόντες συνοψίζω, η κυρία Παναγιωτοπούλου ρωτάει κατά πόσο θα μπορούσε το ΕΛΙΣΜΕ να είναι ένας φορέας γέφυρα μεταξύ επιμορφώσεως τεχνικής κατευθύνσεως νέων, στο πλαίσιο αυτό που έχει αναλάβει και κάνει και εκπαίδευση σε άλλους τομείς από πανεπιστήμια, και αυτό που θα ήθελε η εγχώρια βιομηχανία, ο ΣΕΚΠΗ. Και κατά δεύτερο, αν υπάρχει θέμα χρηματοδοτήσεως δημόσιας των εταιριών. Όσον αφορά τα ΕΗ, ο ΣΕΚΠΗ τα τελευταία χρόνια έχει υπογράψει μνημόνια συνεργασίας MOU τα περισσότερα ελληνικά πανεπιστήμια. Μετά τον νόμο του Υπουργείου Παιδείας.
και προχωράμε σε διαδικασίες. Καταρχήν, τη συνεργασία μαζί σας, αλίμον και να την εξετάσουμε και να την κάνουμε. Το μεγάλο πρόβλημα, θέλω να σας πω για να δώσω ένα παράδειγμα, ευτυχώς που έχουμε τα περιφερειακά πανεπιστήμια, γιατί τουλάχιστον το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο με απόφαση συγκλήτου απαγορεύεται να ασχοληθεί με αμυντικά, αλλά ευτυχώς υπάρχουν άλλα πανεπιστήμια. Μην τους στήσουν τα γραφεία. Δεν ξέρω, αλλά είναι κρίμα. Αλλά θέλω να σας πω ότι έχουμε και αναπτύσσεται, διότι τα ευρωπαϊκά χρήματα αυτή τη στιγμή δίνουν την ευκαιρία και με ερευνητικά κέντρα και με πανεπιστήμια. Και το δεύτερο, ήθελα να σας πω κάτι, γιατί μου δώσατε μια πολύ καλή πάσα. Η ανάπτυξη της αμυντικής βιομηχανίας είναι άνευ κόστους για τη χώρα στις αγορές, εφόσον γίνει σωστά. Σύμφωνα όχι με δικά μας στοιχεία, με στοιχεία αμερικάνικα των ΗΠΑ, στο αεροπορικό υλικό η κτήση ενός αεροσκάφους, αν είναι 10, εάν θα το κρατήσεις στη διάρκεια ζωής του, είναι 3 με 4 φορές. Δηλαδή, για να κρατήσει ένα αεροσκάφος για 40 χρόνια, για 30 χρόνια, το κόστος συνολικά μαζί με τα upgrades θα πάει 3-4 φορές. Άρα, η υποστήριξη, η συμμετοχή στην υποστήριξη, επειδή ακριβώς ο ξένος οίκος εκεί θα μας χτυπήσει, και είναι λογικό. Στα αυτοκίνητά μας ανταλλακτικά είναι που πληρώνεις. Αν πάρεις ένα αυτοκίνητο από ανταλλακτικά, θα κάνει 3 φορές με 4 φορές την αξία του από το να το πάρεις ολοκληρωμένο. Άρα, η συμμετοχή των εταιριών στο follow-on support, στην συνεχεία υποστήριξη, και το λέμε πάντα, δεν θέλουμε χάρες. Δεν ζητάμε δώστε χρήματα για να κάνουμε. Από τα χρήματα που δίνουμε, αν όχι τους υποχρεώσουμε, πολλές φορές και οι ξένοι οίκοι, είναι και για αυτούς κοστοβόρο να στέλνουν. Και ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε αυτή τη στιγμή? Δεν είναι μόνο τα χρήματα. Ο κατασκευαστής, όταν θα ζητήσει ένα ελληνικό καράβι, θα έχει ένα πρόβλημα. Αν είναι μια ελληνική εταιρεία, όπως είναι πολλές ελληνικές εταιρείες, θα φύγουν σήμερα το βράδυ, θα πάνε αύριο το πρωί. Ο άλλος θα σου πει βεβαίως, αλλά θα έρθει σε 40 μέρες, γιατί τώρα βρίσκεται στο Κουβέιτ. Είναι και επιχειρησιακό και εθνικό και οικονομικό. Η συμμετοχή, πάντως αυτό πρέπει να κρατήσουν οι ακροατές. Αυτό που λέμε είναι ότι η συμμετοχή της αμυντικής βιομηχανίας στα εξοπλιστικά δεν ανεβάζει το κόστος. Να μην σας πω ότι μακροχρόνια θα το μειώσει, χωρίς να συμπεριλάβουμε το όφελος τους Έλληνες πολίτες, τα παιδιά που θα δουλέψουν, το επιχειρησιακό όφελος, την ασφάλεια εφοδιασμού, γιατί όταν γίνει πόλεμος βλέπετε τι γίνεται στην Ουκρανία. Είναι με το χέρι απλωμένο και ο καθένας ό,τι μπορεί να της δώσει. Και αν δεν πολέμαγε με τη Ρωσία, που υπάρχει θέμα από τη Δύση να την υποστηρίξει, και ήταν μια άλλη ουδέτερη χώρα, όπως βλέπετε Αρμενία, Αζερμπαϊτζάν, κανείς δεν βοήθησε την Αρμενία. Άρα είναι και κρίσιμο επιχειρησιακό και εθνικό και οικονομικά θα φέρει αποτελέσματα. Και για να πω κάτι, μια και μιλάω στο ΕΛΙΣΜΕ, με το 80% των ανθρώπων που μιλάμε όταν μιλάμε με χώρες, ακόμα και Αμερική και Ισραήλ, είναι απόστρατοι αξιωματικοί. Είναι είναι μια τεράστια εμπειρία και μια τεράστια πηγή εξειδικευμένου προσωπικού που σήμερα χάνεται. Ένας άνθρωπος ο οποίος διαχειρίζεται αυτά τα πράγματα για τόσα χρόνια στο στρατό, στο ναυτικό, στην αεροπορία, εμείς τον πετάμε, ενώ θα βοηθούσε, εκτός από τον εαυτό του, τη βιομηχανία μας. Δεν έχει ποσοστιαία ο Γερμανός, δεν έχει στρατό ο Γερμανός. Είναι κρίμα δηλαδή. Χάνουμε πράγματα που τα έχουμε πληρώσει. Σε πείρωση αυτών, από την εμπειρία μου στη Γερμανία και στην Αμερική, και στα δύο αυτά κράτη υπάρχει μια οργάνωση που κατά κάποιο τρόπο παντρεύει τους αξιωματικούς που πρόκειται να αποστρατευτούν με τη βιομηχανία. Δηλαδή, λίγο χρόνο πριν αποστρατευτούν, οι εταιρείες προδιαγράφουν αυτό που θέλουν, λένε τι θέλουμε, και από εκεί και πέρα το ίδιο οι ένοπλες δυνάμεις λένε, κύριε Μαρτζούκο, που θα αποστρατευτείτε σε 6 μήνες, στα χαρακτηριστικά σας ανταποκρίνονται οι τάδε εταιρείες. Να σας φέρουμε σε επαφή. Και κάπως έτσι γίνεται και συντηρείται ακριβώς αυτή η εμπειρία, διότι σημειωτέων το κράτος και οι φορολογούμενοι δαπανούν εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια για την εκπαίδευση των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων. Και όλη αυτή η εμπειρία με την αποστρατεία πάει χαμένη εάν δεν αξιοποιηθεί κατάλληλα. Και είναι κρίμα. Κύριε Ροζολή, μου επιτρέπετε, δώσατε την πάσα. Σε σχέση με το EDF, έχετε την άποψη ότι συμμετέχετε προφανώς? Ναι, αρκετές εταιρείες. Συμμετέχετε ως experts ή ως παίρνετε τα αποτελέσματα και προσφέρετε μετά προσφορές? Εταιρείες του συνδέσμου συμμετέχουν στο EDF, είτε ως επικεφαλής προγραμμάτων, συντονιστές, είτε σε διάφορες κοινοπραξίες.
Έχει να μεγάλο ρωτήσω ενδιαφέρον. εάν το δικό μας υλικό, το οποίο το γνωρίζετε, βλέπω ότι γνωρίζετε πολλούς ανθρώπους από το ΕΛΙΣΜΕ, έχετε την άποψη ότι θα μπορούσε να χρησιμοποιείτε ως experts, από ό,τι γνωρίζετε, χωρίς να μπούμε σε λεπτομέρειες. Καταλαβαίνω ότι ξέρετε καλά τον τομέα τώρα. Κάνουμε 2 ή 3 φορές το χρόνο. Ο ΣΕΚΠΗ κάνει τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο. Κάνουμε εξειδικευμένα διημερίδες για ενημέρωση είτε αρχική εταιριών που ενδιαφέρονται να μπουν στα ευρωπαϊκά προγράμματα, είτε για εξελίξεις για προγράμματα, δηλαδή για εταιρείες που ήδη έχουν, και τους βάζουμε μέσα στις τελευταίες και πιο προωθημένες εξελίξεις. Ο κύριος Τατάρογλου πολλές φορές μας έχει δει στην Ευρώπη. Ως experts εννοώ, όχι ως εταιρείες, ως experts. Ναι. Οι Υπάρχει experts θα πρέπει να, ανάλογα το θέμα, ναι. Θα σας πω, ανάλογα το θέμα, θα πρέπει να έρθετε σε επαφή σαν ΕΛΙΣΜΕ με τις εταιρείες για να σας βάλουν μέσα. Ωραία. Να μας θυμόσαστε. Ναι. Να μας θυμόσαστε. Γιατί μπορούμε να δώσουμε συνέχεια σε αυτή την ερώτηση, γιατί εδώ το ΕΛΙΣΜΕ έχει πολύ αξιόλογα στελέχη. Τελειώσα. Να πάμε, ο κύριος Τατάρογλου θέλει να έχει το λόγο για να μιλήσει μαζί σας, κύριε Πρόεδρε. Ναι. Ο κύριος Θεοδωράκης μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο του κυρίου Τατάρογλου. Το κλείνω τώρα. Κύριος Τατάρογλου, Κώστα, με ακούς? Δεν έχει ανοίξει το μικρόφωνο. Ο κύριος Θεοδωράκης, το τηλέφωνο του κυρίου Τατάρογλου, μπορεί να το ανοίξει? Μ' ακούτε? Ναι, τώρα ναι. Ωραία, ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους. Ήθελα να ευχαριστήσω για την απάντηση που έδωσε ο κύριος Ροδολής στις προηγούμενες ερωτήσεις. Απλά 2 σημεία, ίσως για να βοηθήσω τη συζήτηση από τη μικρή μου εμπειρία και στο ευρωπαϊκό επίπεδο για το EDF, γιατί έτυχε να δουλεύω στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Άμυνας όταν ξεκίνησαν όλες οι προσπάθειες. Καταρχάς, για πάρα πολλά χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθούσε να βρει τρόπο να εισχωρήσει στον τομέα της άμυνας και της ασφάλειας και να βοηθήσει κατ' επέκταση τις χώρες και τα Υπουργεία Άμυνας. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που υπήρχε και συνεχίζει να υπάρχει είναι ότι οι ιδρυτικές συνθήκες και η συνθήκη για τη λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν το επιτρέπουν. Δεν επιτρέπουν δηλαδή την Ευρωπαϊκή Ένωση να πάρει λεφτά απευθείας από τον προϋπολογισμό της για να βοηθήσει τις χώρες. Να δημιουργήσει, παραδείγματος χάρη, θα λέγαμε ένα ΕΣΠΑ για τα Υπουργεία Άμυνας, να μπορούν να παίρνουν απευθείας χρήματα για να τα ξοδεύουν, κυρίως βέβαια σε συνεργατικά προγράμματα. Οπότε τι προσπάθησε να κάνει? Προσπάθησε να βρει έναν άλλο τρόπο και τον βρήκε, γιατί υπάρχει ένα άλλο άρθρο στις συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο οδηγεί στην προσπάθεια ενίσχυσης της βιομηχανίας γενικότερα. Οπότε με βάση αυτό το άρθρο το χρησιμοποίησε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και για να υποστηρίξει την αμυντική βιομηχανία. Οπότε ξεκίνησαν διάφορα σκαλοπάτια, τα οποία οδήγησαν σιγά σιγά στη δημιουργία του EDF και βέβαια με τον πόλεμο της Ουκρανίας δημιουργήθηκε η ακόμα μεγαλύτερη ανάγκη αυτά τα προγράμματα να προχωρήσουν ταχύτερα σε ό,τι αφορά το γενικό πλαίσιο. Τώρα, τα πράγματα από ό,τι φαίνονται οδηγούν στο ότι όταν θα γίνει μια αρχή συζήτησης μεταξύ των χωρών για αναθεώρηση των συνθηκών, κατά πάσα πιθανότητα με βάση το παρόν πλαίσιο και τις ανάγκες που δημιουργήθηκαν, ίσως εκεί μπουν και κάποιες προβλέψεις ώστε να μπορεί και ο κοινοτικός προϋπολογισμός να χρησιμοποιείται απευθείας και στον τομέα της άμυνας. Απλά θα χρειαστούν λίγα χρόνια ίσως γι' αυτό. Ένα δεύτερο σημείο σε ό,τι αφορά την αναμόρφωση του πλαισίου για τη δημιουργία των δομών, με βάση την εμπειρία μου τώρα πλέον σε εθνικό επίπεδο, λόγω του ότι ήμουν και στη ΓΔΑΕ πολλά χρόνια, θα έλεγα ότι φυσικά οι προτάσεις του ΣΕΚΠΗ είναι πάρα πολύ χρήσιμες και μακάρι να γίνουν πραγματικότητα. Κατά την άποψή μου όμως δεν είναι θέμα μόνο ενός ανθρώπου να πάρει το OK και την ευθύνη. Είναι θέμα του πώς στελεχώνεται η όποια δομή. Παραδείγματος χάρη η ΓΔΑΕ τώρα ή το μελλοντικό υφυπουργείο. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλο παράδειγμα, γιατί αν δείτε τα αντίστοιχα υπουργεία ή δομές έξω, οι άνθρωποι που πηγαίνουν εκεί ξέρουν από προμήθειες. Αν ψάξετε στη δικιά μας δομή αυτή που υπάρχει τώρα, και ελπίζω όχι, δεν θα ισχύει στη μελλοντική που θα δημιουργηθεί, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τους μόνιμους αξιωματικούς. Ένας αξιωματικός παίρνεται από εκεί που υπηρετεί. Παραδείγματος χάρη, εγώ ήμουνα
σε κάποια μονάδα συντήρησης πολεμικής αεροπορίας και με πήραν να πάω να κάνω προμήθειες. Δεν είναι απλό πράγμα. Γι' αυτό και αυτή τη στιγμή υπάρχει το κόλλημα πολλών αξιωματικών που εγώ το καταλαβαίνω να υπογράψουν αυτά τα οποία τους ζητούνται να υπογράψουν, όταν μάλιστα βλέπουν ότι πολλοί συνάδελφοί τους μετά από 10 χρόνια τρέχουν στα δικαστήρια για να δικαιολογήσουν τις όποιες αποφάσεις τους. Άρα είναι θέμα γενικότερης τελέχωσης και δεν είναι από το πιο χαμηλό επίπεδο μέχρι και τον Γενικό Γραμματέα, Υφυπουργό. Κώστα, να επισπεύσουμε λιγάκι. Ναι, αυτό ήθελα να πω, ότι είναι ένα γενικότερο θέμα το οποίο μακάρι να το δουν οι αρμόδιοι σε ένα γενικότερο πλαίσιο και να υλοποιηθεί, γιατί πραγματικά θα βοηθήσει πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω αν ακούσατε τι είπε ο κύριος Τατάρογλου. Ο κύριος Τατάρογλου είναι πρώην συνάδελφος. Υπηρετούσε και επί 8 χρόνια στην European Defense Agency. Άρα λοιπόν γνωρίζει πάρα πολύ καλά αυτά τα οποία ανέφερε ο κύριος Πρόεδρος εδώ. Θεωρεί ότι ανέφερε τη μεγάλη δυσκολία που είχε η Ευρωπαϊκή Ένωση λόγω θεσμών να χρηματοδοτήσει τις αμυντικές βιομηχανίες. Δεν μπορούσε να το κάνει. Βέβαια μετά βρήκε σαν μία λύση να δώσει κάποια βοήθεια μέσα από τα προγράμματα τα οποία καθιέρωσε τώρα με κοινή υποστήριξη, κοινή ανάπτυξη των βιομηχανιών, ενώ για κοινά προγράμματα, έτσι. Και το τρίτο που εστιάστηκε είναι το ότι η δυσκολία πραγματικά που υπάρχει κατά την άποψή του στο κομμάτι της υλοποίησης των προτάσεων του ΣΕΚΠΗ είναι το ότι η στελέχωση που υπάρχει δεν έχει την κατάλληλη γνώση και τεχνογνωσία και εμπειρία στο να διαχειριστεί θέματα αυτά, όπως π.χ. αυτό το οποίο συνέβη μέχρι τώρα, να πηγαίνουν στελέχη μόνιμα, η άποψή του είναι αυτή, από κάποια μονάδα να πάνε κατευθείαν στη ΓΔΑΕ και να χειριστούν θέματα προμηθειών κτλ. Λοιπόν, αυτά είπε ο κ. Τατάρογλου. Δεν ξέρω αν... Το τελευταίο, συμφωνώ σε όλα, το τελευταίο το έχουμε τονίσει πολλές φορές και μερικές φορές έχουμε ενοχλήσει κιόλας λίγο την στρατιωτική ηγεσία. Δεν μπορεί ένας άριστος αξιωματικός των τεθρακισμένων από τη Λίμνο, που είναι άριστος, να έρθει στην Αθήνα, στη ΓΔΑΕ και να διαχειριστεί 2 δισεκατομμύρια το πρόγραμμα των Λέοπαρντ απέναντι με δικηγόρους, στελέχη πωλήσεων. Όπως ο στρατός πολύ σωστά εκπαιδεύει, έχει σχολεία και κατευθύνσεις, ίσως πρέπει, είναι πια καιρός, ας πούμε ο κ. Τατάρογλου ήταν στην ΕΝΤΑ, πολλά στελέχη, να εκπαιδευτούν από πριν ότι θα είναι στις προμήθειες, να το αξιολογεί. Ξέρετε ότι σήμερα η ΓΔΑΕ, η βαθμολογία των αξιωματικών είναι αρνητικό να είσαι στη ΓΔΑΕ για τη σταδιοδρομία τους. Δεν παίρνουν, δεν ξέρω, αλλιώς είναι αν είναι σε μια μονάδα, δηλαδή είναι μειωτικό για έναν που θέλει να κάνει καριέρα, δεν θα έρθει στη ΓΔΑΕ. Ας μην αγγίξουμε τα ιστορικά θέματα τώρα, νομίζω ότι... Καταλάβατε. Δηλαδή... Και η μονιμότητα στις προμήθειες ίσως δημιουργεί και προϋποθέσεις διαφθοράς. Συμφωνώ, ας μπει πενταετία. Ναι. Αλλά ούτε να έρχονται κάθε 2 χρόνια άνθρωποι. Ναι, αυτό ναι. Και δεύτερον, πρέπει να εκπαιδευτούν. Άλλο αξιωματικός. Στη Γαλλία γιατί δεν δημιουργεί. Στη Γαλλία το πρώτο της ΔΕΖΑ είναι μόνιμο. Είναι ανοιχτό. Στη Γαλλία γιατί δεν δημιουργεί ποτέ δεύτερα. Και στη Γερμανία. Το προσωπικό που υπηρετεί είναι μόνιμο. Και όχι μόνο είναι μόνιμο, γίνουν και ακόλουθοι εξοπλισμό στις χώρες και προωθούν τα προϊόντα. Ναι, ίσως πρέπει να... Είναι το πρόβλημα θεσμικό. Λείπει το θεσμικό. Αυτό που τόνισε ο πρόεδρος, ο κ. Νοδονίδη. Λείπει το Υπουργείο. Θα μου επιτρέψετε να σας ενημερώσω κάτι, γιατί είμαι και εγώ από το ΣΕΚΠΗ, σχετικά, γιατί έχω καταλάβει ότι όλοι οι παριστάμενοι αλλά και πολλοί αυτοκρατές δεν είναι γνώστες του νέου ευρωπαϊκού στάτους που βρισκόμαστε. Το νέο ευρωπαϊκό στάτους είναι ότι η Ευρώπη μέσα από μια 20ετία αποφάσεων που έχει πάρει, σταδιακά έχουμε φτάσει στο EDF. Το EDF είναι αποτέλεσμα της παγκόσμιας στρατηγικής που αποφάσισε η Ευρώπη το 2014 με το administration του Juncker. Από αυτήν την στιγμή και μετά έγινε η κοινή ανακοίνωση Ευρώπη. Που σημειωτέων το 2014 την Προεδρία ασκούσε η Ελλάδα. Ναι, ακολούθησε η κοινή απόφαση παγκόσμιας στρατηγικής Ευρωπαϊκής Ένωσης ΝΑΤΟ. Ακολούθησαν τα προγράμματα αυτά, πρώτα πιλωτικά. Ο στόχος από τότε ποιος είναι. Ο στόχος από τότε είναι το capabilities. Να έχουμε capabilities. Και σήμερα
έχουμε φτάσει σε 3 στόχους, τους οποίους έχει βάλει η κοινότητα. Το EDIDP autonomy, την αυτονομία δηλαδή της European Defense Technological Industrial Base, το δεύτερο το Security of Supply και το τρίτο το Cross-Border Cooperation, την συνεργασία. Αυτή είναι η στόχη. Ακολούθησε η Ουκρανία. Μετά την Ουκρανία έγινε στις 22 Μαρτίου του 2022 στις Βερσαλλίες η διακήρυξη των Βερσαλλιών. Η διακήρυξη των Βερσαλλιών, που είναι κορυφαία και δεν το έχετε καταλάβει, είναι ότι η Ευρώπη πάει όλοι μαζί για αυτονομία. Την προηγούμενη εβδομάδα έγινε αυτονομία στους εξοπλισμούς και αυτονομία σε προϊόντα. Την προηγούμενη εβδομάδα έγινε το τρίτο Ευρωπαϊκό Συνέδριο Ασφάλειας και Άμυνας. Ο Μπρετόν ξεκίνησε την ομιλία του. Θέλουμε ευρωπαϊκά προϊόντα με components που θα γίνονται όλα στην Ευρώπη. Η νέα λέξη που χρησιμοποιείται είναι το Europeanize. Ο ευρωπαϊκοποίηση, να το πούμε, των εξοπλισμών. Έθεσε την αυτονομία σαν πρώτο και είπε αυτονομία τέτοια ώστε να μην έχουμε καμία αντιπέντευξη σε οποιοδήποτε τρίτο κράτος. Και πάνω σε αυτό αποφασίστηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση από εδώ και πέρα 4 κύριοι τομείς στους οποίους τα προγράμματα θα είναι joint και θα συμμετέχουν όλα τα κράτη ανεξαιρέτως, υποχρεωτικά. Και έχουν συμφωνήσει όλα τα κράτη. Και αυτοί οι τομείς είναι το cyber, το space, το naval και το air. Αυτή είναι η κατάσταση στην Ευρώπη και να ξέρετε κάτι, όλα τα EDF προγράμματα είναι σχεδιασμένα πάνω σε δουλειά της ΕΡΤΑ, αυτά που είπε ο κ. Στατάρογλου, τα προηγούμενα χρόνια που η ΕΡΤΑ δημιουργήθηκε το 4 και αυτό με απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με σκοπό αυτό ακριβώς το EDA, την αυτονομία της Ευρωπαϊκής Τεχνολογικής Βάσης. Και αυτή τη στιγμή όλα τα προγράμματα παιδεία που τρέχουν, όλα υπάρχουν κάποια φλάξη τα οποία οδηγούν σε ευρωπαϊκά προϊόντα. Όπως το 5G in military, όπως η Ευρωπαϊκή Κορβέτα, όπως τώρα που τρέχει το νέο πρόγραμμα που είναι να υποβληθεί τον Νοέμβριο, το Ευρωπαϊκό Άρμα Μάχης. Αυτά προς γνώση για να ξέρετε όλο το πλαίσιο. Και συγγνώμη για την διακοπή. Όχι, ναι. Ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση. Ήταν πολύ χρήσιμη. Είναι εξελίξεις τρέχουσες. Και πολύ αισιόδοξες θα έλεγα. Με μια μικρή επιφύλαξη βέβαια ότι ίσως η κοινή άμυνα προϋποθέτει κοινή εξωτερική πολιτική. Και αυτό ακόμα δεν το έχουμε φτάσει στο σημείο που θα έπρεπε. Όταν ξεκινήσαμε το Μάιστριτ το 1991, ξεκίνησε με αυτό το στόχο. Μακάρι. Μας πήρε πολύ γιατί έγιναν οι ψηφοφορίες. Εκεί πάμε, στην Ευρωπαϊκή Ενωμοποίηση. Λοιπόν, νομίζω ότι σήμερα είναι Ευρωπαϊκή. δεν έχω κάποια άλλη ερώτηση. Τότε να πω, σας ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Εγώ σας ευχαριστώ. Για την σημαντική ενημέρωση που είχαμε σήμερα. Και είμαστε πάντα, ο ΣΕΚΠ είναι πάντα στη διάθεση, είτε το site, είτε απευθείας, και για πληροφορίες, και για καθοδήγηση και ανθρώπων και εταιριών, με μεγάλη χαρά. Και για την διοργάνωση, άμα το ζητάτε, θα μιλήσουμε. Εννοείται. Ευχόμαστε καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια στο πολύπλοκο έργο σας. Και ως ΕΛΙΣΜΕ μπορώ να το πω, θα πει βέβαια και ο κ. Αντιπρόεδρος, ότι στο πλαίσιο του σκοπού σύστασης του ΕΛΙΣΜΕ είμαστε στη διάθεσή σας για την από κοινού προσπάθεια και συνεργασία επίτευξη των στόχων. Εγώ θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη για την έμφαση με την οποία μίλησα, αλλά επιτρέψτε μου, βιώντας πράγματα, να τα εκφράζω μέσα από την ψυχή μου. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Αντιπρόεδρε. Εγώ, ναι, πριν κλείσω, θα ήθελα να πω ότι δεν πρέπει να αισθάνεστε ενοχές, γιατί νομίζω ότι η αδράνεια δεκαετιών σκάει γάιδαρο. Οπότε και να φωνάξει κάποιος λίγο παραπάνω, καλό κάνει. Δεν κάνει κακό. Το εισέπραξα αυτό, γι' αυτό το έκανα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε, για την παρουσία σας, για αυτά που υπόθηκαν. Νομίζω για κάθε ακροατή μας ήταν χρήσιμα. Είναι ένας τομέας στον οποίο θα θέλαμε να είμαστε πολύ πιο μπροστά, παρά τις υπαρκτές επιδόσεις που υπάρχουν,
αλλά θέλουμε να είμαστε πιο μπροστά γιατί έχουμε και κινδύνους. Δεν είμαστε Λουξεμβούργο, έτσι, είμαστε στην περιοχή που είμαστε. Και έχουμε τη συγκεκριμένη απειλή και πολλά ρευστά πράγματα γύρω μας. Με την ευκαιρία της παρουσίας σας, εγώ θα ήθελα να σας δώσω να σας επιδώσω το τελευταίο βιβλίο «Την Ελλάδα του Ευξήνου Πόντου», όπου πράγματι, εγώ τουλάχιστον ομολογώ ότι ακόμα δεν το έχω μελετήσει, αλλά το έχω ξεφυλίσει και έχω υποσχεθεί στον εαυτό μου θα το μελετήσω, γιατί αξίζει τον κόπο. Είναι ένα κομμάτι που δεν διδαχτήκαμε ποτέ ιστορικά στα σχολεία. Δηλαδή μια Ελλάδα που υπάρχει εκεί από την αρχαιότητα, από το Χρυσόμαλο Δέρας και είναι σε όλο τον Εύξηνο Πόντο, δυτικά, βόρεια και ανατολικά, όλες αυτές οι πόλεις που βλέπουμε σήμερα με αφορμή την Ουκρανία, που είναι ελληνική, όλα ελληνικά. Και δεν ξέρουμε τίποτα για αυτόν τον ελληνισμό, από τι πέρασε στη διάρκεια των αιώνων, πώς εξελίχθηκαν εκεί οι τύχες τους, πώς διαδέχτηκαν οι πόλεμοι και οι συνθήκες και τα κράτη που διαμορφώνονταν στην περιοχή, πώς επηρέαζαν αυτόν τον δύσμυρο ελληνισμό, τι έχουμε σήμερα εκεί. Όλα αυτά λοιπόν σε αυτό το βιβλίο πραγματικά μπορεί κάποιος να τα βρει. Και... Βεβαίως, έχουμε εδώ και τους συγγραφείς. Είναι πολυσυγγραφικό όπως συνήθως είναι τα βιβλία μας. Και ναι, ο κύριος Γιαννητσόπουλος συμβάλλει πάντα. Έχει και αφιέρωση επάνω. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και δεν τελειώνουμε εδώ. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Και θα ήθελα να υπενθυμίσω σε όσους μας ακούν ότι την ίδια μέρα και ώρα στις 6 την άλλη εβδομάδα ο στρατηγός ο κύριος Κωνσταντίνος Αργυρόπουλος θα μας μιλήσει επαιτειακά για την 28η Οκτωβρίου, να μας υπενθυμίσει και να μας θυμίσει τι έγινε τότε για να θυμηθούμε πού είμαστε τώρα και τι πρέπει να κάνουμε για αύριο. Σας ευχαριστώ όλους. Καλό βράδυ. Να είστε καλά.